Αυτή η λέξη 10 χρόνια ακούγεται στον Άρη. Αν κάνω κακοδιαχείριση όμως εγώ, ναι, θα μου κόψουν το ρεύμα και το τηλέφωνο. Εγώ δεν έκανα στο σπίτι μου. Και στον Άρη δεν έκανα. Γιατί σου λέω παρέλαβα την ομάδα με 15 εκατομμύρια και εσύ πάλι 15 έχει. Στην ομάδα όλοι σας κάνατε κακοδιαχείριση. Μα δεν ακούς, είναι λάθος αυτό, είναι επικοινωνιακό το τρυπάκι. Ακούω. Είναι ένα επικοινωνιακό τρυπάκι που παίχτηκε από το 10 και μετά ότι κάνουμε κακοδιαχείριση. Έλεγε το 2010 ο Σκόρδας φώναζε για τον Κάμπορα. Δικαιώθηκε ο ομάδας τον Κάμπορα. Εμείς φωνάζουμε από το 4 στο Λίμπερο. Μην μιλάμε και οι δύο. Να σας ακούσω. Το 10 βγήκε η Καμποριάδα. Δικαιώθηκε πάει Άρης στο ΚΑΣ. Για να μην κάνω κακό στον Άρη, να μην σου πω για τον Κάμπορα. Γιατί? Να μην κάνω κακό. Όχι, εμένα πώς μου ζητάς να σου πω τα πάντα και εσύ δεν θες να απαντήσεις αυτό το πράγμα. Μου ζητάς για την αδειοδότηση να σου απαντήσω στα πάντα, που κάποια πράγματα δεν λέγονται στα ραδιόφωνα. Και γιατί να μου απαντήσεις για τον Κάμπορα που θες να μου πεις για τον Κάμπορα. Πόσα έπαιρνε ο Κάμπορα. Πόσα έπαιρνε. Ναι, πριν κάνει το συμβόλαιο το καινούργιο. 150 χιλιάρικα είχε και το προσύμφωνο. Και πόσο πήγε το συμβόλαιο το καινούργιο. 400. 400. Αυτή η διαφορά τι ήτανε. Τι ήτανε. Τα 10 γκολ που είχε βάλει και ότι ήταν πρώτο σκόρ στην ομάδα. Όχι. Να ρωτήσω, να πω εγώ κάπου προέρωτα. Έτσι μου ήρθε τώρα, κάθομαι ας πούμε στον καναπέ και μου ήρθε, έφαγα μια φλασιά. Όχι ότι ξέρω τίποτα, δεν ξέρω τίποτα. Ας πούμε, μήπως ήταν κάποιο υπόλοιπο και το βάλαμε στο κρίσιμο συμβόλαιο. Όχι. Όχι, δεν ήταν κανένα υπόλοιπο. Αποδείχτηκε, σου λέω, στο ΚΑΣ. Φίλε, αυτά που λες αποδείχτηκαν στο ΚΑΣ. Ο Άρης κέρδισε την υπόθεση στο ΚΑΣ με πραγματικά έγγραφα. Αν είχε κάποιο άλλο έγγραφο ο Κάμπορα, θα μπορούσε να το προσκομίσει στο ΚΑΣ και να κερδίσει. Από τη στιγμή λοιπόν που ο Άρης κέρδισε την υπόθεση στο ΚΑΣ, αυτά τα οποία λες, σου ζητώ συγγνώμη, αλλά είναι κακοπροαίρετο. Αν έρθω εγώ στην εταιρεία σου και δουλέψω για 1000 ευρώ και μου χρωστά τα 500 και μου κάνει καινούριο συμβόλαιο για τον επόμενο χρόνο και μου δώσει 2000 ευρώ και διαφορά θα τη βάλουμε μέσα. Δεν έγινε συμβόλαιο καταρχάς, σου λέω. Θα σου υπογράψω ένα χαρτί ότι δεν με οφείλεις τίποτα και θα τα βάλουμε στο κρύο συμβόλαιο. Μα πώς θα μου υπογράψεις, θα μου υπογράψεις ένα χαρτί. Και το κακό έχουμε κάνει όλοι στον Άρη. Όχι, φίλε. Μην κάνουμε άλλο κακό. Όχι, φίλε. Θα υπογράψεις ένα χαρτί το οποίο θα λέει ότι μου χρωστάς από το προηγούμενο συμβόλαιο αυτό μέχρι εκείνο το σημείο αυτό και δέχομαι να μου τα δώσεις το επόμενο συμβόλαιο. Δεν υπάρχει τέτοιο έγγραφο. Υπάρχει έγγραφο με γνήσιο υπογραφή στα ελληνικά και στα ισπανικά και βάσει αυτού του εγγράφου και τη καρτέλα που ήταν πληρωμένο ο Κάμπορα. Κέρδισε ο Άρης το ΚΑΣ. Δηλαδή, τι λες τώρα, πήγαμε και παραπίζαμε το ΚΑΣ. Πήγαμε και σου παραμυθιάσαμε. Όχι, το ΚΑΣ βλέπει χαρτιά. Χαρτιά. Αν είχε ο Κάμπορα λοιπόν αυτό το χαρτί που λες εσύ ότι εγώ το χρωστούσα λεφτά και θα τα βάζω στο νέο συμβόλαιο, θα του έδινε την αποζημίωσή του. Σκίζεται το χαρτί. Τι σκίζεται, από ποιον, από μένα. Οφειλή, ο Κάμπορα δεν είχε αντίγραφο. Χαρτί, ο Κάμπορα δεν είχε αντίγραφο. Αν μπει στο καινούργιο συμβόλαιο η παλιά οφειλή, δεν υφίσταται το παλιό χαρτί. Τι λες, ρε φίλε τώρα, τα έγγραφα αυτά υπάρχουν στο. Παίρνει αντίγραφο και πάει και ο παίκτη. Δηλαδή μου λες ότι πήγα στο Άρη δεν είναι ο Κάμπορα. Σε το θέμα του Άρη δεν είναι ο Κάμπορα. Εσύ τώρα αφισβητείς την απόφαση του ΚΑΣ. Πώς μπορούμε να συζητήσουμε έτσι. Εσύ αφισβητείς την απόφαση του ΚΑΣ. Όχι, εγώ δεν αφισβητώ κανένα. Μα μου λες ότι υπήρχε άλλο χαρτί το οποίο θα του έβγαινε τα χρόνια του μέσα σε ένα συμβόλαιο. Απέναντια στην τότε διοίκηση του Άρη δίνω πολλά συγχαρητήρια γιατί κινήθηκε πανέξυπνα. Ο καθένας θα βγάλει τα συμπεράσματά του. Τώρα αφήνεις υπονοούμενα στο θέμα του Κάμπορα. Όταν σου λέω ότι πήγα στο ΚΑΣ, στο ανώτατο αθλητικό δικαστήριο. Αν επιτρέψετε και έναν οπαδό να αφήσει υπονοούμενα για αυτά που τραβάει τα τελευταία 15 χρόνια. Δεν υπάρχει για αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση. Άφησε υπονοούμενα για άλλες περιπτώσεις που θα συμφωνήσω μαζί σου. Όπως και εγώ έψαξα να βρω τρεις επιταγές για κάποιον ποδοσφαιριστή και δεν βρήκα την τρίτη ότι εισπράχθηκε στην Αθήνα στην Ασπίς Μπανκ. Άμα έχει πρόσβαση στο αρχείο της Ασπίς Μπανκ, θα πάω να το βρούμε. Να το πάρω πίσω αν σε πείραξε αυτό. Να το πάρω πίσω. Μα είναι αναλυθές αυτό το οποίο. Είναι κάτι το οποίο αποδείχτηκε με απόφαση δικαστηρίου. Αν θες να αφήσεις υπονοούμενα. Στο δικαστήριο μπορώ να αποδείξω πολλά κι εγώ. Αν θέλεις να τεκμηριώσω και έχω καλούς νομικούς, όπως είπες, η ΠΑΕ Άρης είχε καλούς νομικούς. Με βάση τα έγγραφα μπόρεσε και να κερδίσεις στα δικαστήρια. Εντάξει. Αν θέλεις να αφήσεις υπονοούμενα για την αδειοδότηση, άφησε τα και δεν θα σου πω όχι. Άφησε τα. Για την υπόθεση του κόμματος. Ό,τι θέλεις, ό,τι υπονοούμενα θέλεις. Χωρίς εισαγωγικά μας καταστρέψατε εκείνη τη μέρα. Εγώ. Εγώ. Εμείς αδίκηση καταστρέψαμε. Εσύ όχι, αλλά ήσουν αδίκηση. Και επειδή ήμουν αδίκηση, δηλαδή τι σημαίνει αυτό, ρε φίλε, όταν σε τρυπάει από μέσα το σύστημα, να πούμε. Γιατί εγώ πιστεύω ότι αν ανοίξουν οι φάκελοι όλες τις σταδιοδοτήσεις όλων των ομάδων, θα καταλάβουμε τότε τι έγινε. Συγγνώμη, εσύ πώς το λες ότι με τρύπησε το σύστημα, Θανάρη. Γιατί εγώ όταν έχω την αρχική γνωμάτευση, από την Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού ότι 8 ομάδες δεν θα πάρουν αδειοδότηση και τελικά δεν παίρνουν 6, αλλά 2 πήρανε. Συγγνώμη, επέτρεψε μου να έχω την αμφιβολία. Η μία που πήρε ήταν ο Παναθηναϊκός. Αν βγει εισαγγελέας και ανοίξει φακέλους και αποδειχθεί ότι όλα γίναν πεντακάθαρα και εμείς δεν πήραμε αδειοδότηση πεντακάθαρα, τότε θα δεχτώ και θα σου πω ότι έκανα λάθος την εκτίμηση. Δεν μπορείς να τα αποδείξεις όμως. Μπράβο, επειδή λοιπόν δεν μπορώ να τα αποδείξω. Εγώ όμως δεν μπορώ να το πω. Ούτε εσύ μπορείς να αποδείξεις κάτι. Αλλά αφήνεις υπονοούμενα.
Εγώ όμως μπορώ να αφήσω υπονοούμενο ότι τρυπήθηκα μέσα από την ομάδα. Πώς μπορείς να αποδείξεις. Ούτε εσύ μπορείς να αποδείξεις. Άρα μην αφήνεις υπονοούμενα. Όπως δεν αφήνω κι εγώ. Αυτή η λέξη όμως, αυτή η λέξη και οι μακεδονομάχοι που υπάρχουν στην ομάδα μας, ότι το σύστημα μας φταίει για όλα, για όλα μας φταίει ο ΠΑΟΚ και το σύστημα. Πήγαμε με πλήρη φάκελο, κατεβάσαμε με πλάνο εξυγίασης και το καταθέσαμε στην Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού. Ποιο πλάνο εξυγίασης, με τη Λέσχη, πλάνο εξυγίασης με τη Λέσχη. Ναι. Πόσα λεφτά έδινε η Λέσχη κάθε χρόνο στην ομάδα, κύριε Ζάμπετα? Είχε φτάσει στο σύνολο, θα δώσει 2 εκατομμύρια και κάτι. Το χρόνο. Όχι το χρόνο. Το χρόνο ήταν 600-700.000 και εξαρτάται ποια περίοδο μιλάς. Γιατί η Λέσχη το μεγαλύτερο ποσό το δώσε όταν πήγε η ομάδα στο τελικό. Δύο ημερολογιακές χρονιές. 500 έδινε μόνο στο ράδιο, στον κύριο Τουρώνη, κατά τον κύριο Γρανούζη, στη Λέσχη. 500 χιλιάρικα έδινε ενίκιο στον κύριο Τουρώνη. Ο κύριος Γρανούζης το είπε στη Λέσχη. Mm-hmm. Γιατί ο Άρης δεν μπορούσε να δημιουργήσει μόνος του φορέα ραδιοφώνου. Δεν υπήρχε νομικό πάτημα. 500 χιλιάρικα έδινε τον χρόνο με ομολογία του κυρίου Γρανούζη. Δεν τα βγάλαμε από το μυαλό μας αυτά. Έδωσε δύο φορές από 150. Αυτή ήταν η συμφωνία με τον κύριο Τουρώνη. Τότε γιατί είπε ο κύριος Γρανούζης τη Λέσχη 500 χιλιάρικα. Εντάξει, απαρώ τον κύριο Γρανούζη, τι θα σου πω. Αναρωτήσω τον κύριο Γρανούζη. Τα χρήματα δοθήκαν από την ΠΑΕ προς τον ΑΣ και ο ΑΣ σαν χορηγία τα έβινε στον ραδιοφωνικό. Δεν τα έδινε η Λέσχη. Γιατί νομικά, ως νομικό πρόσωπο, δεν μπορούσε να υφίσταται κάτι τέτοιο. Η ΠΑΕ τα έπαιρνε από τη Λέσχη, τα έπαιρνε δηλαδή, κατάλαβες πώς το λέω. Όχι ότι. Η Λέσχη τα έδινε στην ΠΑΕ, η ΠΑΕ στον ΑΣ και ο ΑΣ στον κύριο Τουρώνη. Ναι, η Λέσχη τα έβγαινε στην ΠΑΕ. Η ΠΑΕ τα έβγαινε ως το ποσοστό της απέναντι στον ΑΣ για το 10% που δικαιούται το ΑΣ. Ναι. Και η απόφαση του ΑΣ ήταν να τα δίνει στον Τουρώνη ως χορηγία. Γιατί ούτε ο ένα από τις μεγάλες καταστροφές κατά με το ράδιο, αλλά εντάξει, μην την ανοίξουμε αυτή τη συζήτηση. Ακριβώς, γιατί εγώ πιστεύω ότι έκανε πάρα πολύ μεγάλο καλό. Σε πολύ μεγάλο το ράδιο. Σε πολλά πράγματα έκανε καλό και σε πολλά πράγματα δεν έκανε καλό. Φυσικά. Αν θέλαμε να κάνουμε τον Άρη Βόρεια Κορέα, ήταν καλό το ράδιο, η Σοβιετική Ένωση. Σε αυτό το κομμάτι λοιπόν που λες, γιατί αναφέρθηκα στην αρχή ότι δυστυχώς υπήρχαν στον Άρη Ποντίκια και όλα αυτά τα πράγματα τα οποία ήταν απαράδεκτα. Όχι, εμείς που ακούγαμε μόνο λίμπερο, ναι. Για τους σκύψη λόγους ρε παιδί μου, δεν κάναν τα μούτρα αυτών που κάνανε εκπομπή στο Άρης FM, δικαίωμά μου δεν είναι. Φυσικά. Δεν μπορούσα να ενημερωθώ για της ομάδας μου. Γιατί? Δεν μπορούσα. Γιατί δεν ενημερωθείς. Δεν μπορούσα. Δεν αφήνατε κανένα παίχτη σαν διοίκηση, όχι σε Ζαμπέτα, σαν διοίκηση δεν έβγαινε κανείς. Ναι, στο λίμπερο. Στο λίμπερο είχαμε φάει κόκκινη κάρτα. Μία αναμετάδοση κάθε Κυριακή ακούγαμε. Προσπαθούσαν οι δημοσιογράφοι να σας δώσουν μια είδηση. Και έπρεπε να την γράψουν στα site και μετά να τη μάθουμε εμείς. Okay. Για ποιο λόγο. Δεν όρισα εγώ την επικοινωνία. Δεν τα αποφάζει ο Αντώνης αυτά. Δεν είπα ότι φταίει ο κύριος Ζαμπέτας για όλα. Αλλά δεν μπορούσε να πει κάτι τότε. Αδεφέ, και εγώ τότε τον ξεφώνησα. Εγώ δήλωσα ότι υπάρχει παγόβουνο μπροστά μας και με γράψαν στα παλιά τους παπούτσια και γελούσαν μαζί μου. Είπα να πάρουμε αδειοδότηση και με γελούσε η μισή Θεσσαλονίκη. Η μισή Θεσσαλονίκη γελούσε. Είπα ότι πρέπει να βρούμε επενδυτή και μου λένε ποιο είναι επενδυτή. Ορίστε. Το Άρης FM ήταν η αρχή της καταστροφής μας. Τέλος πάντων, επειδή ναι. Θα και το για να φτάσουμε να κλείσουμε, είπα για το ποτέ. Γιάννη Σαουρίδη και το Super 3. Ναι. Τι να πω για το Γιάννη Σαουρίδη και το Super 3. Αν δεν ήταν ο Γιάννης Σαουρίδης και το Super 3, δεν θα ήσασταν διοίκηση. Λέω εγώ, κακοπροαίρετος. Με το ξέρω. Εγώ πήγα και με ψήφισαν 2.750 άνθρωποι. Τώρα, τι λες εσύ? Αυτός είναι ο λαός του Άρη, 2.750 άνθρωποι. Φυσικά. Όχι φυσικά. Γιατί για τα 200 και 400 άτομα άφησες μόνο όμως... και καλά έκανες. Αλλά ούτε 2.500 είναι ο λαός του Άρη. Φυσικά και δεν είναι. Ο λαός του Άρη. Άρα το μοντέλο της Λέσχης απέτυχε από την πρώτη στιγμή. Όχι φυσικά, γιατί κανένα γιατί μοντέλο. Η πρώτη στιγμή ήταν δια της βοής, δια της ανάτασης χειρός ήταν. Να σου πω λίγο κάτι, αδερφέ, για να μου το δώσεις εσύ μια εξήγηση να το καταλάβω εγώ. Το 2009 με 2010 ο Άρης κόβει 277.000 εισιτήρια. Φιλικά, πρωτάθλημα, κύπελο κτλ. Το 2010-11 κόβει με 6 παιχνίδια ευρωπαϊκά, τα οποία δεν είχαμε την προηγούμενη χρονιά, 244.000 εισιτήρια. 33.000 εισιτήρια λιγότερα. Μπορείς να μου δώσεις μια εξήγηση. Και το 2011-12. Άρχισε ο κόσμος πλέον να ταρακουνεί. Ποιο ρε φίλε, Ευρώπη παίξαμε 6 ευρωπαϊκά παιχνίδια. Έπαιξε σε Αθλέτικο Μαδρίτης, Ρόζενμπορκ. Στην Ευρώπη, Αθλέτικο, Αύστρια, Βιέννη, Μάντσε Σίτι. Και έκοψε 33.000 εισιτήρια λιγότερα. Γύρισε η ομάδα. Επειδή μου πες κάτι. Επειδή μου πες κάτι. Ότι μεγάλωσε στο Βόλο. Άρης πιο μεγάλος από μένα. Εγώ είμαι 71 γεννηθής. 71 είμαι. Γιατί δηλαδή 71 στο πήγαμε στον Παρά του Βόλου. Ο πατέρας μου δεν ασχολείται με το ποδόσφαιρο. Εγώ πήγα Άρης Σεντετιέν πρώτη φορά στο γήπεδο. Λοιπόν, ναι. Επειδή όταν γύρισε η ομάδα την Περούτζια. Ήμασταν όλοι στους δρόμους και πανηγυρίζανε και τα λοιπά. Και τη σηκώσαν την ομάδα στα χέρια και την πήγαν από το αεροδρόμιο του Χαριλάου. Η ομάδα γύρισε από την Αθλέτικο Μαδρίτης, από τη μεγαλύτερη νίκη του συλλόγου στην ιστορία του συλλόγου και η μεγαλύτερη νίκη ελληνικού συλλόγου στην Ισπανία. Ναι. Και παίξαμε το επόμενο παιχνίδι με την Ξάνθη και είχαμε 4.000 εισιτήρια.
Με προπονητή τον γεροξεκούτη, όπως έλεγε ο τέτοιος. Ποιο γεροξεκούτη, ο έμιστος. Ο γεροξεκούτης. Έτσι δεν τον έλεγε ο έμιστος. Εγώ δεν τον άκουσα. Και αυτά το μυαλό μας τα βγάλαμε. Δεν άκουσα εγώ ποτέ. Δεν άκουσα. Ο κύριος Τσαλτίδης που ήταν εκπρόσωπος της κοινωνίας δεν τα άκουσε. Εσύ που ήσουν μέσα στα γραφεία της ΠΑΕ δεν τα άκουσες. Εμείς οι οπαδοί πώς το μάθαμε ότι ο κύριος Κότης ανέβαζε γεροξεκούτη τον Κούπερ, γεροξεκούτη τον κατέβαζε. Και εσείς δεν τα μαθαίνατε εκεί μέσα. Προφανώς ξέρεις περισσότερα από μένα. Εγώ ξέρω περισσότερα, όχι. Εγώ είμαι ένας απλός ταπεινός οπαδός. Φίλε, η αναπαραγωγή. Να σου δώσω να καταλάβεις. Γυρίζουμε η αναπαραγωγή των ειδήσεων του Κουτσομπολιού και το τι είπε ο καθένας. Το Κουτσομπολιού πάντως δεν μας έφτασε εδώ, κύριε Ζαμπέτα. Εδώ μας φτάσατε όλοι εσείς που διοικήσατε. Okay. Άλλοι περισσότερο, άλλοι λιγότερο. Ναι, το δέχομαι. Και κατ' εμέ εσύ έχεις τη λιγότερη ευθύνη. Αλλά έχεις κάποια ευθύνη. Φυσικά και έχω. Για να μου θεωρώ, ποιος την είπε ότι δεν την έχω. Και την πληρώνω. Την πληρώνω και πάρα πολύ αδρά, έτσι. Πάρα πολύ αδρά. Ελπίζω η περιπέτειά σου οικονομική να έχει αίσιο τέλος. Δεν θα έχει αίσιο τέλος. Δεν θα έχει. Αλλά... Αν δεν βρεθεί επενδυτής, δεν θα υπάρχει αίσιο τέλος. Και επενδυτής να βρεθεί, δύσκολα να γλιτώσετε. Γιατί? Αν βρεθεί επενδυτής, καταρχάς σε επενδυτή. Για ποιο λόγο, εγώ αν έρθω σαν επενδυτής, για ποιο λόγο να πληρώσω τα παλιά χρέη. Γιατί δεν ξέρεις αν νομοθεσία του χρόνου το καλοκαίρι. Εσύ ξέρεις ότι του χρόνου δεν θα υπάρχει αυτός ο νόμος. Όχι, φυσικά, εσύ το ξέρεις ότι θα υπάρχει. Ωραία. Τότε γιατί σήμερα βγήκες στο ραδιόφωνο και κινδυνολογείς. Κινδυνολογώ. Εγώ εσύ βγες και πες ότι δεν μπορείς. Αυτή τη στιγμή. Υπογράφεις ένα χαρτί σήμερα ότι θα μπορεί να κάνεις νέα εταιρεία. Εσύ μου υπογράφεις ένα χαρτί ότι δεν θα κάνω. Όχι, τέτοιο. Φυσικά, γι' αυτό και δεν σου είπα. Εγώ δεν σου είπα ότι δεν θα πάρεις. Ένα λεπτό. Άλλες τόσες έχω να κάνω. Ένα λεπτό. Η ΑΕΚ την εκαθάριση την έκανε τον Μάιο. Την τελείωσε την εκαθάριση, φίλε, μην μπερδεύεσαι με την ΑΕΚ. Η ΑΕΚ την τελείωσε την εκαθάριση. Την τελείωσε τον Μάιο. Ποιο Μάιο? Το Μάιο. Είχε ανέβει από τη ΓΑΜΑ Εθνική και τον Μάιο την τέλειωσε. Ναι, δεν πέσει. Οι τρεις μήνες δεν πρέπει να γίνουν σε τρεις μήνες. Ναι. Αυτά τα γνωρίζουν περισσότερο οι νομικοί. Και κάθε μέρα πολλούς φιλοξενεί ο Λίμπερο νομικούς. Κοίταξε λίγο. Επειδή είπα το εξής. Εγώ κάνω μια εκτίμηση των πραγμάτων. Δεν κινδυνολογώ, ούτε λέω ότι δεν θα πάρουμε αδειοδότηση. Δεν θα δημιουργηθεί νέα εταιρεία. Δεν λέω αυτό το πράγμα. Επουδενή. Είδες, η λανθάνουσα γλώσσα. Ποια? Όσο σε πονάει και θέλω να σε πονάει εμάς. Φυσικά και με πονάει. Αφού τόση ώρα γιατί μιλούσαμε. Γιατί από εκεί ξεκίνησαν όλα. Φυσικά και ξεκίνησαν από εκεί. Δεν διαφωνούμε. Άρα εσύ έπρεπε. Εσύ το βασικότερο ξεκίνησε, αδερφέ, ότι δεν κάναμε δίκη πρωτοδικείου του 9. Να δεις ποιος μας τρύπησε. Δεν μπορώ να το βρω. Όπως δεν μπορώ να βρω την επιταγή που εισπράχθηκε στην Αθήνα από την Ασπίς Μπανκ. Τώρα να σου πω κάτι, εσύ Αντώνη, λες, πες ότι είμαστε τρεις μας μαζί με τον Γιώργο έξω και πίνουμε ένα ποτό. Ναι. Ξέρεις, θα σε έλεγα να κόψεις το κεφάλι σου να το βρεις, ρε εσύ, Αντώνη. Εντάξει, εύκολο το λες. Γιατί εύκολο εσύ αυτά το τραβάς σήμερα λόγω για αδειοδότηση. Το ξέρω, δεν το ξέρω ότι το τραβάω. Δεν το τραβάω μόνο γι' αυτό, το τραβάω γιατί τότε την είχαμε μεγάλη και λέγαμε δεν θα κάνουμε το δικείο. Θα κάνουμε μόνο αιρετή διοίκηση. Γιατί μετά το καλοκαίρι κάνατε όλοι αυτοί και όποιος περνούσε έξω από το Βικελίδη το πέρατε μέσα για παίχτη. Που φέρατε τον πανελίστα της μελέτη για παίχτη στον Άρη. Αυτά δεν είναι τρυπήματα. Τον πανελίστα της μελέτης της Ελεονόρας, τον Ασλανίδη. Εγώ τον έφερα. Λάθος κάνεις, αδερφέ. Εκείνο το καλοκαίρι, άμα θυμάσαι, βγήκε στη Γενική Συνέλευση ο Σκόρδας και λέει ότι θα αποφασίσουν άκρη και θα υπογράφει ο Ζαμπέτας. Τα ξεχνάς. Και στη διοικούσα, αφού μιλάς για τον Ασλανίδη εκείνο το καλοκαίρι, δικιά μου πρόταση και υπήρχε συνεργασία με την Paris Saint-Germain, επειδή δεν είχαμε λεφτά, να μας δώσουν τους αρχηγούς της K20 της Εθνικής Γαλλίας, η οποία ήταν η ιδιοκτησία τους, και επειδή πήγανε οι Άραβες εκεί και δεν θα παίζανε τα παιδιά αυτά ποτέ εκεί πέρα, μας τους δίνανε. Αρχηγοί της Εθνικής Γαλλίας, δωρεάν, από την Paris Saint-Germain. Και ξέρεις τι μου είπανε, ποια Paris Saint-Germain, ρε Ζαμπέτα, άσε μας την ησυχία μας. Άρα δεν περνούσε ο λόγος σου. Φυσικά και δεν περνούσε. Τι έχεις την αίσθηση ότι περνούσε. Εγώ έφερα τον Γιάννη τον Αναστασίου δύο φορές στο σπίτι μου, με συμφωνία. Και ήταν στο σπίτι μου ο Νταμπίζας, ο Αναστασίου, ο Κατσιαόνης, ο Λαμπριάκος και ο Στεφανίδης. Συμφωνήσαμε και την επόμενη μέρα το ακυρώσανε. Εσύ με όλη τη δικούσα επιτροπή, της μπαλαδόφατης όπως σε έχω ονομάσει εγώ εδώ και χρόνια. Δεν με ενδιαφέρει να κρίνω. Όχι, κρίνω εγώ σαν οπαδός. Κρίνεις, αδερφέ, υπάρχει μια διαφορά. Εσύ είσαι οπαδός και κρίνεις. Η διαφορά είναι ότι εσύ εγώ κρίνω εκ του αποτελέσματος, θα μου πει. Είσαι οπαδός και κρίνεις μπαλαδόφατης. Εγώ δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω τέτοιους όρους για ανθρώπους που. Γιατί δεν να μην δεν μπορώ, διευθύνων σύμβουλος είμαι. Γιατί να μην χρησιμοποιήσεις. Δεν μπορώ να τις χρησιμοποιήσω δημόσια. Όλοι αυτοί με κατέστρεψαν. Στο καφενείο θα τα πούμε οι δυο μας. Στο ραδιόφωνο δημόσια ως διευθύνων σύμβουλος δεν μπορώ να τα πω αυτά τα πράγματα. Χαρακτηρισμούς μπορείς να λες εσύ ως οπαδός. Γιατί βγήκες και είπες για τα 80 χιλιάρικα του Μαρινάκη. Τι είπα. Αφού δεν θες να κάνεις κακό στον Άρη. Δεν κατάλαβες. Είπα ότι δεν μπορώ να χαρακτηρίσω ανθρώπους. Αυτό μπορεί να το κάνεις εσύ. Καλύτερα είναι τα 80 χιλιάρικα δεν τα βγάλα εγώ για το Μαρινάκι. Βγήκαν από τις συνομιλίες οι οποίες υπήρχαν ως προϊόν της παρακολούθησης της ΕΥΠ. Δεν τα βγάλα εγώ, ρε φίλε. Εγώ απαντάω μόνο στην ερώτηση τι έγινε τότε. Δεν βγήκα από μόνος μου να πω. Μα δεν βγήκα από μόνος μου να πω για τον Γιαννιώτα. Ερωτήθηκα με βάση την συνομιλία η οποία βγήκε από την ΕΥΠ. Ναι. Μην μιλήσεις άλλα πράγματα. Για ποιο λόγο τη μέρα που στο είπα Θανασιάδη δεν παρατήθηκες. Γιατί και εσύ
Όπως έχω καταλάβει, τα μυαλά θα είναι εμένα. Δεν θα αρέσει αυτή η κίνηση. Αδερφέ, να σου πω κάτι. Υπάρχει η πρωτοκολλημένη παρέτησή μου όταν έφυγε ο Μίχαλ Πρόμπιες. Γιατί εκεί πίστευα ότι τελείωσε για μένα ο Άρης. Ο Πρόμπιες ήταν δικιά σου επιλογή. Όχι. Συνολικά τη διοίκηση. Αλλά τη στήριξε λιθαλέα και έλεγε ότι ήταν μια καλή επιλογή. Ξέρεις γιατί τη στήριξα. Γιατί πρώτον κατάλαβα ότι ο άνθρωπος έχει άπειρη γνώση. Θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Ο Πρόμπιες. Ο οποίος έστελνε Καστίγιο, Παπαστεριανός στο Ρήσιο το πρωί, τους έκανε τα καψόνια να προπονούνται μόνοι τους. Αυτός είναι ο Πρόμπιες. Ναι, και ο Παπαστεριανός και ο Καστίγιο και ο Καπετάνος πήγανε στη Manchester United και σήμερα χάσαμε καμιά 50 εκατομμύρια. Τι μας λες, φίλε. Απέκλεισε από τους 37 τους 4 που δεν τους ήθελε, δηλαδή κακό είναι. Δεν τους ήθελε. Όχι. Ξέρεις ότι ο Πρόμπιες ήταν ο πρώτος προπονητής στην επαγγελματική ομάδα, ξεφτιλιστικό είναι αυτό που θα σου πω, που αγοράσαμε πολλά ρολόγια για να ξέρουν ο προπονητής τι κάνουν στην προπόνηση. Κανένας δεν τα έφερε αυτά τα πράγματα μέσα. Ξέρεις ότι οι παίκτες ήξεραν από την Κυριακή που τελείωνε το μάτς μέχρι την επόμενη Κυριακή που παίζαμε το επόμενο παιχνίδι, τι κάνουν από το πρωί που ξυπνάνε μέχρι την βράδυ που κοιμούνται. Ξέρεις ότι ήξεραν όλο το πρόγραμμα προπόνησης. Τα αποτελέσματά του ξέρω. Πια 8 εβδομάδες ήταν, ρε φίλε. Και πώς να τον αφήσουμε, 8 χρόνια. Σε 8 εβδομάδες βγάζεις άκρη άμα ένας προπονητής είναι καλός ή όχι, μέσα στις χρονιάς, όταν δεν έχεις στήσει το ρόστερ. Για 5 χρόνια που βλέπουμε λίγο ποδοσφαιράκι, καταλαβαίνουμε αν ένας προπονητής νιώθει ή δεν νιώθει. Και αυτός ήταν δεν νιώθει ογλου. Πήγες, αδερφέ, στο Ηράκλειο. Μετά τον Άρη, πού κατέληξε ο κύριος Πρόμπιες? Είναι ξανά στην Πολωνία, ήταν στη Λέγκια πέρυσι και σήμερα είναι πάλι στη Γεγελόνια. Και τι σημαίνει αυτό? Συγγνώμη, δηλαδή οι παίκτες που ανέφερες πριν, πού παίζουν? Ο καπετάνος παίζει στην Καλαμαριά. Γερός να είναι ο άνθρωπος και καλά να είναι. Δεν είπα για καπετάνο. Εγώ σου λέω από τους 37 και να σου πω και κάτι. Ο καπετάνος προς τιμήν του, όταν φάγαμε τον Ντόρτι στον Παναθρακικό επιδιοικού σας το 12, ποια στιγμή μου έπαιξε από τα αποδυτήρια. Φέρτε τον Πρόμπιες, κύριε Αντώνη. Άμα θέλει να γίνει, το διαψεύσει. Γι' αυτό έκανε μεγάλη καριέρα και ο καπετάνος. Σου είπα κάτι σε 8 εβδομάδες, αν θες να κρίνεις τον Πρόμπιες. Γι' αυτό έκανε μεγάλη καριέρα και ο καπετάνος. Δεν μπορώ να κρίνω εγώ. Εγώ παντός μιλάω. Λοιπόν, για να μην νομίζουν και οι ακροατές που μας ακούν ότι. Εγώ δεν μπορώ δεν να απαντήσατε σε κάτι για τον κύριο Σαουρίδη, δεν με είπατε. Τι να σου πω, τι θες να σου πω, πες μου τι αγαπάς. Εγώ ξέρω ότι ο Γιάννης Σαουρίδης, εγώ θα σου πω κάτι. Επειδή προήλθα από το Super 3, 375 νούμερο ήμουνα και εγώ τότε ως πιτσιρικάς, εντάξει, 18 χρονών, 17. Ξέρω ότι πήγα στο Παρέντες Σπορ και έβγαλα το κασκόλ από εκεί που το έκρυβα, έβαλα τη φανέλα και πήγα στο σχολείο, βγήκα στους δρόμους γιατί δεν υπήρχα οπαδικά, έκανα πάρα πολλά επιτεύγματα, το αν στην πορεία. Έγινε παρανόηση του ρόλου. Σε ένα σύνδεσμο ο οποίος ιδρύθηκε το 1988, γιγαντώθηκε στη δεκαετία του 90 και από το 1990 και μετά ο ενιαίος ΑΕΡ τραβάει τα πάνδυνα. Έπεσε η αυτοκρατορία του μπάσκετ επί Super 3 και έχουμε τρεις φτώσεις στη Β' Εθνική. Συνεχίστε. Ναι, δεν διαφωνώ σε αυτά. Ωραία, τα λέω. Να τα λέμε όλα όμως, γιατί μου είπες μόνο τα καλά του Super 3. Ορίστε. Δεν θα χαρακτηρίσω μοναδικό υπέτειο του Super 3. Αν δεν ήταν ο Super 3, δεν θα υπήρχε η λαϊκή βάση στον Άρη, δεν θα υπήρχε η Λέσχη, δεν θα υπήρχε ο Σκόρδας, δεν θα υπήρχε κανένα Αφανασιάδης, κανένα Ζαμπέτα, δεν θα υπήρχαν οι οπαδοί στη διοίκηση. Να σου πω λίγο κάτι. Αν τα κάνεις όλα στη ζωή σωστά, μπράβο σου. Όχι, τίποτα δεν κάνω σωστό. Μπράβο. Όλο λάθη κάνω. Αν τα κάνεις όλα σωστά στη ζωή σου, μπράβο σου. Άνθρωπος ο οποίος δουλεύει, προσπαθώ να μάθω, κύριε Ζαμπέτα. Άνθρωπος ο οποίος δουλεύει, κάνει λάθη. Όλοι κάνουμε λάθη. Ουδής αλάθος. Άνθρωπος που δουλεύει εννοεί στη διοίκηση. Τώρα, εννοείς, συγγνώμη, να μην τα προσπερνάμε έτσι. Τη διοίκηση εννοείς που δουλεύει. Ο Super 3 δεν ήταν διοίκηση ποτέ. Το αν αναμίχθηκε στα διοικητικά γιατί νόμιζα, κομμάτια. Γιατί νόμιζα ότι εννοούσες το Super 3, γιατί κάποιοι ήταν ανεπάγγελτοι στο Super 3. Δεν θα κρίνω, σου λέω, και πάλι ανθρώπους. Όχι, κρίνω εγώ που είμαι οπαδός. Και εγώ που πιστεύω σαν οπαδός ότι ό,τι περνάει ο σύλλογός μου σήμερα ευθύνεται αυτός ο συγκεκριμένος σύνδεσμος. Απόψη σου. Εγώ δεν θα ρίξω όλα τα δεινά. Εσείς διοικήσατε όμως, κύριε Ζαμπέτα. Εγώ θα σου πω, με τις ευλογίες του Super 3 λέω εγώ. Εγώ θα σου πω, φταίνει οι παράγοντες. Όταν πήγα από την Κερκίδα στη διοίκηση, πλέον δεν ήμουν οπαδός, ήμουν διοίκηση. Άρα φταίω να εγώ. Βάλουμε ένα αστεράκι εδώ και να πούμε εγώ, αδερφέ, ότι οι επόμενοι επενδυτές που θα έρθουν στην ομάδα μας να μην επιλέξουν οπαδούς να βάλουν στη διοίκηση. Η διοίκηση φταίει. Η διοίκηση φταίει όταν όμως η ομάδα πάει και στα καλά, η διοίκηση φταίει και στα κακά. Εσύ επικεντρώνεσαι μόνο στα κακά. Δεν άκουσα από σένα τόση ώρα που μιλάμε, δεν ξέρω πόση ώρα μιλάμε. Δεν άκουσα ένα κακό από σένα. Ποτέ εγώ μόνο δεν κακά βγαίνω, από σένα, ποτέ εγώ δεν βγαίνω, αυτή είναι στάση ζωής, να βγω και να γίνω χειροκροτητής. Έχετε πεις, κάνει και πολλά καλά στα διοίκηση, αλλά δεν θα βγω εγώ να πω τα καλά σας. Πεις κάτι εγώ καλό βγαίνω να λέω τα άσχημα για να διορθώνονται στην ομάδα μου. Okay. Χειροκροτητές υπήρχαν στο Άρης FM.
Εγώ δόξα τω Θεώ. Το να πει κάποιο κάτι θετικό χαρακτηρίζεται γραμμένο χειροκροτητή. Όχι. Συγγνώμη, όταν είστε στη διοίκηση πρέπει να κάνετε και κάποια θετικά. Ναι. Και από τα λάθη σας να μαθαίνετε. Okay. Εγώ βγαίνω και λέω ότι 10 χρόνια τραβάμε αυτά που τραβάμε στην ΠΑΕ λόγω του Super 3 και τη στήριξη που δώσε αυτός ο σύνδεσμος σε αυτό το μοντέλο. Άποψης. Και θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας, εσείς και σαν διοίκηση αλλά και σαν οπαδός που ήσασταν, για τον κύριο Σαωρίδη και το Super 3. Γιατί εγώ κακοπροαίρετος θα σου πω ότι ο Σαωρίδης παραιτήθηκε από το Super 3 φανερά το Μάρτιο του 12, Φεβρουάριο-Μάρτιο του 12, και τέλος της χρονιάς, το Μάιο, έφυγε όλη η διοίκηση. Εγώ κακοπροαίρετος οπαδός θα σου πω αυτό. Δηλαδή, τι? Έφυγε ο Σαωρίδης, ναι, και τέλειωσε και αυτό το μοντέλο διοίκησης στον Άρη. Δεν τελείωσε όμως έτσι. Πώς τελείωσε? Έφυγε ο Σαωρίδης από το Super 3, το Φεβρουάριο-Μάρτιο, ναι, όποτε θες τέλος πάμε πες, και στη συνέχεια το 12, επειδή δεν πήραμε αδειοδότηση, έκρινε ο κόσμος. Μετά από λίγες εβδομάδες δεν πήραμε αδειοδότηση και όλοι κόσμος... λακίσανε. Ή τους λακίσανε, όπως θες πες το. Τους λακίσανε. Δεν λάκησε κανένας αδερφέ, γιατί αν, ναι, τους διώξανε, γεγονότα, τους αν δεν θυμάστε τα γεγονότα, υπήρχε μια αγανάκτηση. Άρα ήσασταν με τη στήριξη του Σαωρίδη εκεί πέρα. Θα βγω εγώ ο κακοπροαίρετος να σου πω. Δεν θα καταλήξουμε νομίζω κάπου. Γιατί να μην καταλήξουμε κάπου. Γιατί θα προσπαθώ τόση ώρα να σε ρωτήσω και να μου πεις αν ο Super 3 και ο Σαωρίδης επηρέαζε τις εξελίξεις στην ΠΑΕ Άρης και δεν μπορώ να καταλάβω. Η άποψή σου ότι τις επηρέαζε τις εξελίξεις στην ΠΑΕ Άρης. Εγώ θέλω... εγώ το τι λέω... Εγώ λέω ότι εγώ φταίω. Να μ' ακούνε μέσα στο ράδιο... Εγώ λέω ότι φταίω εγώ, ρε φίλε. Σου λέω εγώ φταίω. Δεν φταίει κανένας άλλος. Εγώ φταίω. Το πιο εύκολο ήταν να βγω και να πω ότι... Εγώ φταίω λοιπόν. Σου απαντάω λοιπόν στην τοποθέτησή σου και στην άποψή σου. Σου απαντάω ότι φταίω εγώ. Εγώ τι άλλο πρέπει να σου ένας πω. Οπαδός, τώρα εντάξει, η άποψή σου οπαδικά είναι ότι φταίει ο Super 3. Και εγώ σου λέω ότι δεν φταίει κανένα Super 3, φταίω εγώ, ο Αθανασιάδης, ο Σκόρδας και αυτοί που διοικήσανε. Εσύ, Αντώνη, γιατί εγώ θέλω Αντώνη να μου δώσεις... Απλά πράγματα, ρε φίλε, τι δεν καταλαβαίνεις. Εγώ ζητάω από έναν από τη στιγμή που εγώ δεν σου είπα τέλος, δεν θα φύγει κανένα Γκρασιάν Αμπρέου, ή όταν κατάλαβα τι παίζει, έπρεπε να φύγουν όλοι, ή έπρεπε να κάνω μια ομάδα με ένα εκατομμύριο budget και ας πέφταμε, ξέρω εγώ, στην κατηγορία. Θα σου έλεγα ότι. Θα με έλεγες, θα μου έλεγες. Ότι δεν με ενδιαφέρει το οικονομικό, με ενδιαφέρει να είμαι στην Αλφα Εθνική ή με ενδιαφέρει να παίζω Ευρώπη. Ή είναι de facto για μένα να παίζει Ευρώπη. Ναι, αλλά με ποια έσοδα. Αυτό θα στο έλεγα. Ναι, ξέρεις κάτι, θα καταλήξουμε. Μελωτολόγος δεν είσαι. Κάνει κότα το αυγό ή το αυγό την κότα. Διοικούσες. Διοικούσες και έπρεπε να προβλέψεις το τι θα έρθει. Άρα, λοιπόν, εγώ όμως θέλω από έναν οπαδό ο οποίος ήταν στη διοίκηση, γιατί όλοι οι περισσότεροι ήσασταν οπαδοί και γίνατε διοίκηση, για άλλους κακός, τι επιρροή είχε ο Super 3 και ο Σαωρίδης στη διοίκηση. Αυτό θέλω να μάθω εγώ σαν οπαδός. Λοιπόν, το δικαιούμαι, ρε Αντώνη. Το λέω λοιπόν, σ' απαντάω, φταίω εγώ. Τι άλλο να πω, ρε φίλε, μην με σκάσει παραπάνω. Γιατί σε παρακαλώ είναι... δηλαδή, σε βάζουμε και σαν άνθρωπο. Σου λέω ότι η ανάμειξή του διοικητικά, διοικητικά επίσημα, αν από πίσω γινόντουσαν άλλα πράγματα, δεν τα γνωρίζω. Από μπροστά ποτέ δεν ήρθε κανένα Super 3 να πει πάρτε αυτό τον προπονητή ή πάρτε αυτό τον παίχτη. Ποτέ. Αν από πίσω σε κατηδίες συζητήσεις, σε καφενειακά, σε, έγιναν τέτοια, δεν τα γνωρίζω. Άρα σου λέω λοιπόν ότι επειδή στο δικαστήριο που θα πάω μεθαύριο και αύριο, δεν θα πάω να τους πω ότι ξέρετε ο Super 3 φταίει. Το δικαστή θα μου πει κύριε πλήρωσε το δημόσιο. Όχι, εσύ φταίς. Άρα σου λέω ότι φταίω εγώ. Τι άλλο πιο ξεκάθαρο. Αυτό είναι το νομικό της πλευράς. Άντε πάλι. Okay. Εντάξει, κύριε Ζαμπέκα. Η εκτίμησή σου είναι αυτή. Πρέπει να συμφωνήσουμε, ρε φίλε, ότι η εκτίμησή σου είναι ότι η Super 3 δικού στον Άρη. Όχι, μπορεί να κάνω λάθος, κύριε Ζαμπέκα. Όχι. Καλά, δεν ομολογεί αυτή. Δεν ομολογεί τώρα, Αντώνη. Τώρα. Τον περισσότερο είναι. Περιμένεις από μένα ως διευθύνων σύμβουλο να σου πω αν έχω το πράγμα του Super 3 δικού στον Άρη. Όχι, αλλά λες ότι. Ναι, γιατί όχι. Γιατί δεν δικούσε. Δεν ήρθε ποτέ ο Σαωρίδης να χτυπήσει το χέρι στο τραπέζι και να πει θα πάρει τον Τζαγόρα τον τάδε παίκτη ή δεν θα πάρει με τον Κώστα τον Γιάννη. Δεν έγινε ποτέ. Αυτό το σέβομαι που λες. Αλλά η αίσθηση αυτή είναι. Αν η αίσθηση αυτή είναι. Εσύ λες ότι λάθος είναι. Και εγώ έξω λέω ότι χιονίζει. Έχω αυτή την αίσθηση, χιονίζει. Όταν έχεις στοιχεία να αποδείξεις τα λεγόμενά σου, πας και τα καταθέτεις και λες, κύριε, αυτό εδώ είναι κομπιούτερ, αυτό είναι μικρόφωνο και αυτό είναι πληκτρολόγιο. Το η αίσθησή σου ότι αυτό εδώ είναι διαστημόπλιο δεν αποδεικνύεται. Να μάθουμε επιτέλους να λέμε ρεαλιστικά, πραγματικά γεγονότα, γιατί αυτή, συγγνώμη η έκφραση, αυτή η βλακία, αν μου το πω χειρότερα, μας έχει φέρει σαν χώρα συνολικά σε αυτό το επίπεδο. Λέμε τις αισθήσεις μας, λέμε ότι φταίει ο ένας, λέει ότι φταίει ο άλλος, αλλά είναι μόνο οι αισθήσεις. Όταν έχεις την απόδειξη, πάρτινα, πάρτινα εκεί που πρέπει, να μπει αυτός ο άνθρωπος επιτέλους φυλακή,
να καταλάβουμε και εμείς τι έγινε. Άρα εσύ λες ότι με το, μαζί με το σκορ δεν διοικούσαν ο Σούπερ 3. Εγώ πραγματικό γεγονός δεν το είδα. Την αίσθηση καφενειακά τη ζητήσουμε εκτός αέρα στο σπίτι μου. Στο καφενείο. Καφενειακό τώρα. Ρε φίλε, καφενειακό είναι όταν δεν έχει μια απόδειξη. Και εγώ έχω μια υπόνοια ότι κάποιος παίκτης και κάποιος άνθρωπος έφαγε λεφτά από εκείνη την επιταγή του τάδε παίκτη. Έχω την απόδειξη. Όχι. Έχει διαφορά όμως το οικονομικό έγκλημα με κάτι άλλο. Αυτό που λες εσύ κύριε Ζαμπέτα είναι οικονομικό έγκλημα. Εσύ τώρα απόδειξη που ψάχνεις ρε Αντώνη για το θέμα αυτό τώρα εντάξει. Παιδιά, έχετε το δικαίωμα να έχετε την άποψή σας. Πώς μπορεί να υπάρχει απόδειξη, έχετε το δικαίωμα να έχετε την άποψή σας. Και εγώ πιστεύω, ότι μαζί σου. Ο Σούπερ 3 μας έβγαλε, σου είπα, τα κασκόλα από τα μπουφάν, πήγα στο Παλέντε Σπορ, πήγα στο σχολείο, όχι, περίμενε. Μα αυτό είναι θεωρία τώρα. Δεν υπήρχα. Όχι, δεν είναι πράξη. Αν ο προσανατολισμός του συνδέσμου χάλασε στην πορεία, δεν είμαι εγώ αυτός που μπορώ να πω γιατί και πώς έγινε. Στην εποχή... Σου λέω ότι παρέκλεινε ο προσανατολισμός από την κερκίδα που ήταν η δουλειά του. Ωραία, εντάξει. Αν σε καλύπτει αυτό που σου λέω. Μέρες που ήσουν αλλά να σου πω ότι διοικούσε, δεν μπορώ να το πω. Θα σου πω ότι παρέκλεινε η... Καλά, διοικούσε όταν λέμε δεν είμαι αντίπαλος. Εγώ έχω μάθει να μην Δεν παίρνω τον αποφάσεις χωρίς το OK. Εγώ είμαι κυριολεκτικός άνθρωπος. Πες με ό,τι θες. Είμαι κυριολεκτικός. Πες κάτι τελευταίο για να κλείσουμε. 870 σε ένα λέω. Ναι, ναι, ακούω. Πες κάτι τελευταίο για να κλείσουμε. Να πάμε, αν περιμέναν οι υπόλοιποι. Για το αύριο της ομάδας μας τα είπε ότι ναι. Στο νου του πάντα είναι ο επενδυτής, έτσι δεν είναι, κύριε Ζαμπέτα? Πάντα. Διακαώς και πυρός και σιδήρου. Παιδιά, δεν υπάρχει άλλη λύση. Εκτός αν πιστεύετε ότι υπάρχει. Γιατί να σου πω και κάτι. Ας πούμε. Όχι, ότι το πήγες πολύ μακριά όμως. Ας πούμε ότι του χρόνου. Περίμενε λίγο. Ας πούμε ότι το πήγες πολύ μακριά για του χρόνου. Μην προτρέχεις. Εγώ δεν είπα για του χρόνου. Εγώ είπα τώρα μέχρι 30 του μηνός να πληρωθεί η ρύθμιση του νόμου Ορφανού. Τη ρύθμιση του νόμου Ορφανού τώρα εντάξει είσαι και μπροστά, αλλά εντάξει, συγγνώμη, αλλά εντάξει. Ας το πληρώσουνε. Ποιος? Τι ξέρω εγώ, ποιος θα το πληρώσει. Αφού δεν το πληρώνει, από τον Αύγουστο, τελευταία φορά. Ναι, από τον Αύγουστο, ναι. Θα μου πεις υφίσταται πάει Άρης, αλλά δεν υφίσταται. Πώς δεν υφίσταται, νομικά υφίσταται, ναι. Κανονικότατα υφίσταται. Νομικά υφίσταται. Κανονικότατα υφίσταται, φίλε. Επικοινωνιακά και στα ραδιόφωνα, αν τον έχουμε κλείσει. Άμα δεν νομικά πληρωθεί, υφίσταται κανονικότατα. Αν δεν πληρωθεί, κύριε Ζαμπέτα, και τον Νοέμβριο, και τον Δεκέμβριο, και τον Ιανουάριο, το ποδοσφαιρικό τμήμα του Άρη θα έχει κάποια επίπτωση στο πρωτάθλημα της Football League 2? Όχι. Δεν θα πάρει αδειοδότηση? Όχι. Όχι. Άρα. Ποια αδειοδότηση, ένα τεχνικό σωματείο είναι. Αυτό, εκεί θέλω να καταλήξω. Δεν υπάρχει. Άρα αυτή τη στιγμή, εμένα τον οπαδό, και συγγνώμη για αυτό που θα πω, δεν με ενδιαφέρει. Ωραία. Αυτή τη στιγμή. Μπράβο. Αν να σε κάνω λίγο μια ερώτηση σαν οπαδό. Θα το βρω μπροστά μου. Μπράβο. Εγώ λοιπόν έρχομαι ως πρώην διευθύνων σύμβουλος και ως εμαχόμενος για να βρεθεί η λύση στο σύλλογό μου. Και αν εσύ, αν δεν συνομίζεις, βγες και πες κάτι άλλο. Εγώ λοιπόν κάνω μια... Θα συμπληρώσω και κάποιος κακοπροαίρετος θα πει ότι καίγεσαι κιόλας και εσύ όπως και ο Σκόρδας. Εγώ αδερφέ, προαίρετα θα σου πει κάτι. Να σου πω λίγο κάτι. Είτε δικαστώ για 9 εκατομμύρια, είτε δικαστώ για 11,5, πόσο με ενδιαφέρει. Με ενδιαφέρει να μην δικαστώ για τα 9. Από τη στιγμή που θα δικαστώ για τα 9, αν έρθουν άλλα 2,5. Αν έρθουν άλλα 2,5 στο κεφάλι μου, θα πρέπει να αντιμετωπίσω την ποινή την οποία θα είναι η φυλάκιση ή οτιδήποτε άλλο θα είναι. Εμένα, εγώ τα λεφτά μου τα έχω χάσει. Τα χρήματα μου τα έχω χάσει. Πληρώνω δικηγόρους, πληρώνω δικαστήρια, γιατί διευκόλυνα τότε την εταιρεία, τη χρηματοδότησα κιόλα. Τη χρηματοδότησα κιόλας με ό,τι είχα και δεν είχα σε χρήματα, μετρητά, καταβιβλημένα μέσα από εξτρέ τραπέζι. Αν γυρίσω τώρα και σου πω εγώ ότι ό,τι τραβάς, τραβάς από την κεφάλα σου, θα έχω άδικο ή θα με πεις? Όχι, φυσικά. Κακοπροαίρετο. Όχι. Α, η κεφάλα μου είναι γιατί μπήκα γιατί πίστευα, γιατί η έκφραση άρεσε, την έχω στην καρδιά μου και στην ψυχή μου να πεθάνω. Και το πιστεύω ακόμα και σήμερα. Το πιστεύεις και εσύ. Με όλους αυτούς που διοίκησες μαζί, συνδιοικήσατε. Ναι. Εσύ με όλους τους οπαδούς τα έχεις καλά. Εκεί που πας στη θύρα, σε όποια θύρα πας, με το διπλανό σου τα έχεις καλά. Όχι. Έτσι είναι λοιπόν. Βάλαν το χέρι στην τσέπη. Ποιος? Επειδή τα λέμε σήμερα όλα, δεν είπες. Ναι. Και θες ονόματα και αποδείξεις. Ναι, ο Ντίμης ο Παπαγιάννα έβαλε λεφτά. Ο Αθανασιάδης έβαλε λεφτά. Μην τα προσπερνάς. Ναι. Πήρε κιόλας λεφτά ο Ντίμης. Δηλαδή επιστράφηκαν χρήματα. Ναι, και επειδή επιστράφηκαν, έχει μέσα στην καρτέλα. Γιατί, εντάξει, γιατί μας τον έχουν για μεγάλο ευρύτερο. Κάτσε ρε φίλε, επειδή πήρε λεφτά πίσω, δηλαδή όταν χρειάστηκε να πούμε και έφτασε η καρτέλα του κάποια στιγμή 800.000 ευρώ, τα έβαλε κάποιο άλλο. Κάτσε ρε φίλε, ένα λεπτό, γιατί απαξιώνουμε τα πάντα, επειδή πήρε πίσω όταν τα χρειάστηκε η ομάδα, δεν έβαλε 800.000. Πήρε πίσω, ναι, αλλά έχουν μείνει 150.000. Έχουν μείνει 150.000, αδερφέ, μέσα. Βάζει χρήματα αναλόγως το τι έχει στην τσέπη του. Άλλος μπορεί να βάλει 80. Ναι, αλλά το απαξιώνεις. Και άλλος μπορεί να βάλει το 800. Να μην παρέμβω τώρα, στο το απαξιώνεις. Όχι, δεν τα απαξιώνω. Να μην πω τίποτα τώρα. Αλλά ο κ. Παπαγιάννου έχει γίνει ο μέγας χορηγός του Άρη. Ο μέγας ευεργέτης. Δεν είναι, εντάξει.
δεν είναι ο Μέγας Ευεργέτης. Είναι ένας άνθρωπος που βοήθησε Μέγας τον Άρη, άκουσες από αλλά μένα έχει να μιλάω για πάρει Μέγα και κάποια χρήματα πίσω. Είπα εγώ, άκουσες από μένα να μιλάω για Μέγα Ευεργέτη. Είπα άνθρωπο ο οποίος διευκόλυνε ταμιακά την εταιρεία. Το ίδιο έκανα και εγώ. Ένας από αυτούς που βοήθησαν την ομάδα είναι. Ωραία, ένας από αυτούς που βοήθησαν την ομάδα. Τώρα το θέσατε σωστά. Γιατί δεν άκουσες από μένα να λέω ότι είναι Ευεργέτης. Όχι, πριν όταν μιλούσες με τον Γιώργο, πριν βγάλετε γράμμες, ναι, είπες για τον Ντίμι τον Παπαγιάννη. Τι τον είπα δηλαδή, ότι είναι ο Θεός. Τι είπα, είπα ένα άνθρωπο που σε έβαλε λεφτά. Την ομάδα. Είπα εντάξει, ψέματα. Βοήθησε την ομάδα. Είπα ψέμα, είπα και ψέμα. Να σας πω και κάτι. Ψέματα είναι. Ψέματα είναι ότι βοήθησε ο Ντίμις ο Παπαγιάννη την ομάδα. Αλλά είναι η μισή αλήθεια. Γιατί η μισή αλήθεια είναι ότι αρκετά, αν όχι τα περισσότερα χρήματα, τα πήρε πίσω. Όχι, έχουν μείνει αρκετά στην κατάρα του μέσα, κύριε. Και είχε φτάσει στο σημείο. Είχε φτάσει στο σημείο. Και για το άρθρο 99 να υπογράψει μείωση του 90% του ποσού που θα έπαιρνε, και εγώ το ίδιο έκανα. Κάτσε ρε φίλε, ένα λεπτό. Βάζει λεφτά και φταίει από πάνω. Όλοι αυτοί, κύριε Βάζει λεφτά και φταίει από πάνω. Θα τους ήξερε κανείς αν δεν μπλέκανε στον Άρη. Τι πράγμα. Όλοι αυτοί θα τους ήξερε το Πανελλήνιο αν δεν μπλέκανε στον Άρη. Να σου πω λίγο το Πανελλήνιο, όχι Θεσσαλονίκη. Την ομάδα πώς και δεν την πήρε τώρα τελευταία που προσπάθησε την πάρει. Να σου πω κάτι. Μπορούσε να μην με ξέρει κανένας. Μπορούσε. Κανένας. Κέρδισα να νομίζεις κάτι που με ξέρει Θεσσαλονίκη και με βρίζει και με λέει Τάνας γιο. Κέρδισα κάτι. Κέρδισα κάτι που τρέχω από το πρωί στο βράδυ στα δικαστήρια, με ξέρει ο Παρκαδόρος απέναντι, με χαιρετάει. Τι έγινε, καλά είσαι. Είμαι κολλητή. Κέρδισα κάτι που έχω δώσει όλα μου τα λεφτά της οικογένειάς μου, του πατέρα μου, του χωρεμένου, των αδερφών μου, της οικογένειάς μου. Κέρδισα κάτι. Κέρδισα κάτι που είναι δύο δεσμευμένα κινητά. Κέρδισα κάτι που έχω δικαστήρια με ποινή φυλάξης. Με κάνεις πλάκα ότι με ξέρει η Ελλάδα. Με ξέρει για καλό σκοπό. Με ξέρει για κάποιο καλό σκοπό. Όταν σε τι κέρδισα ρε φίλε. Αύξησα τη δουλειά μου. Η δουλειά μου πήγε πίσω. Εγώ έλειπα από το 11 και μετά. Δεν πήγαινα στο μαγαζί μου. Ο αδερφός μου μόλις του πολεμούσε και μου λέει θα έρθεις. Λέω δεν μπορώ. Έφευγα Παρασκευή για την ΚΑΠΑ 20 και γύριζα Δευτέρα. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Κέρδισα κάτι που με ξέρει η Ελλάδα. Έκανα καμιά δουλειά με το δημόσιο. Πήρα καμιά δουλειά. Ναι, ποιος. Έκανα καμιά δουλειά και κέρδισα λεφτά. Συγγνώμη κύριε Ζαμπέτα, δεν διαφωνώ. Το μαγαζί μου είναι ατελείωτο εδώ και 20 χρόνια. Δεν έβγαλα μισό ευρώ. Έχασα μόνο, αδερφέ. Και πάλι δεν, σου λέω ότι δεν το μετανιώνω. Σου λέω και πάλι δεν το μετανιώνω. Πολλά μπορώ να σε κατηγορήσω, δεν έχω πει ποτέ τόσα χρόνια, όχι τώρα που μιλάμε. Άμα μου λες ότι κέρδισα προβολή και διαφήμιση. Συγγνώμη, αδιαφορώ για αυτή τη διαφήμιση. Ήταν αρνητική διαφήμιση αυτό το πράγμα. Αρνητικότατη διαφήμιση είναι. Όταν μπλέκατε να δω το όνομά μου, ότι είμαι Τάνας γιος. Τάνας γιος. Αυτό κέρδισα. Και μου λες ότι έγινε γνωστό στην Ελλάδα. Πλάκα μου κάνεις. Φίλε, δεν μου το λέει μόνο αυτά τα τσουγλάνια. Μου το είπα και δεκάδες άλλοι. Έχουν φτάσει να απειλούν τη γυναίκα μου. Έξω από το χάντμπολ. Πήγαινε ο γιος μου χάντμπολ να παίξει. Πήγε ο γιος ανθρώπου που βγήκε στα τεκτενόμενα το καλοκαίρι. Και έλεγε συμμαθητή στο παιδί μου που πήγαν τα λεφτά του Άριο ΑΕΟ. Και εσύ μου λες ότι κέρδισα προβολή. Χαίστηκα για αυτή την προβολή. Εγώ σε ρώτησα που πήγαν τα λεφτά ΑΕΟ, αλλά αυτό όταν σε ρωτάει κάποιος δεν σημαίνει ότι τα φάγες εσύ. Τι λες δε φίλε τώρα, όταν λες στο γιο μου, όταν λέω συμμαθητή του, στο γιο του, στο συμμαθητή του που πήγαν τα λεφτά του Άριο ΑΕΟ, μιλώντας στο γιο μου, δεν αφήνει υπονοούμενο ότι τα φάγαμε εμείς. Πλάκα κάνεις και εσύ μου λες ότι αν δεν μπαίναμε στον Άρη δεν θα μας ήξερε η μάνα μας. Να μα μην μας ήξερε. Κερδίσαμε κάτι που μας ξέρει. Πήραμε κανένα βραβείο. Το βραβείο του Μαλάκα πήραμε. Συγγνώμη που στο λέω έτσι ανοιχτά. Όχι, σε αυτό επαυξάνω. Τότε τι μου λες ότι κέρδισα προβολή. Είσαι γκράντε για αυτά που έκανες. Μα τότε τι μου λες ότι κέρδισα προβολή. Υπέγραφες και δεν ήξερες τι κάνεις. Ποια προβολή, όχι, δεν υπέγραψα τίποτα. Καμιά μεταγραφή δεν υπέγραψα. Τις πρώτες μεταγραφές που υπέγραψα ήταν του Αντωνιά, του Νταμαλή, του Ρένια, του Σουνά. Και των υπολείπων παιδιών πανεβήκα από την ΚΑΠΑ 20. Δηλαδή απλά ευθύνομαι ως διευθύνων σύμβουλος εκ του νόμου. Εκ του νόμου μόνο ευθύνομαι. Δεν έχω υπογράψει καμιά μεταγραφή. Α, από τον νόμο ευθύνεσαι μόνο. Δυστυχώς. Εκ του νόμου. Δεν έβαλα καμιά υπογραφή, φίλε. Καμία. Σε πιστεύω, γιατί να μην σε πιστεύω. Αφού έχεις αυτό το πλάνο για τον Άρη. Το καλοκαίρι γιατί δεν πήγες στο Λαμπρογράντα. Εκτός αν πήγες και δεν το γνωρίζεις. Πήγα φυσικά και πήγα. Ποιος σου λέει δεν πήγα. Γιατί λες ότι δεν πήγα. Πάρ τον τηλέφωνο και ρώτησε τον άμα πήγα. Και μου παραδέχτηκε ότι είναι το μόνο υγιές. Και μου παραδέχτηκε ο κύριος Γράντας. Ναι. Δεν ήθελε να με δει. Έκανα τρεις προσπάθειες. Από τον ανιψιό του που είμαστε κολλητοί και από τη γραμματέα του. Η οποία είμαστε επίσης κολλητοί. Και δεν μπορούμε να μάθουμε το αποτέλεσμα της συνάντησης. Ναι, το αποτέλεσμα της συνάντησης ήταν. Μάλλον το αποτέλεσμα το γνωρίζουμε αφού δεν είναι στον Άρη. Το τι υπόθηκε, ας πούμε, ό,τι μπορείς να πεις. Ναι, φυσικά. Όχι, τα πάντα μπορώ να πω. Δεν έχω ακριβώς κάτι. Ναι. Και μπορεί να υπάρχει από την άλλη πλευρά να μην βγει στη. Μπορεί να βγει ο κύριος Γράντας και να πει αν αυτά που λέω είναι ψέματα ή όχι. Δεν έχω μαζί με άλλο ψέματα, φίλε.
όσο πικρή και να είναι η αλήθεια, κάθομαι και την τρώω. Είπα μήπως έχει απαγορευτικό από τη μεριά του Γκουράντα, δεν θέλει να ακουστούν αυτά τα πράγματα, αυτό είπα. Α, όχι, δεν υπάρχει κάτι που θα πω, κάτι που θα είναι απαγορευτικό. Πολύ ενδιαφέρον θα ήθελα να σας ακούσω. Ναι, φυσικά. Πήγα λοιπόν στον κύριο Γκουράντα, του παρέδωσα το πλάνο μου, του είπα ότι η μοναδική σωτηρία για την ομάδα είναι να βρεθεί επενδυτής. Δεν ζήτησα να βάλει ο ίδιος λεφτά. Αυτή, συγγνώμη κύριε Ζαπέτα, η συνάντηση έγινε όταν ήταν ακόμα στη Β' Εθνική ο Άρης, έτσι. Η συνάντηση, κάτσε να το βάλουμε λίγο χρονολογικά. Super League ήταν ακόμα. Super League. Mm-hmm. Super League πρέπει να ήταν πέρσι, γιατί φέτος η Super League όταν ήμασταν ξεγραμμένοι. Θέλεις και την ώρα. Όχι, έχει διαφορά. Super League με αυτά τα χρέη, έχει διαφορά γάμα εθνική. Γι' αυτό σε ρώτησα το καλοκαίρι. Εγώ πότε. Λοιπόν σου λέω, αδερφέ, όπως είπα και τότε, το διαχειριστικό πόρισμα της ΝΕΚΣ ήταν η μεγαλύτερη μπαρούφα. Σου λέω και ότι η γάμα εθνική είναι η μεγαλύτερη μπαρούφα. Απόψη σου διαφωνώ. Τέλος πάντων, για το Γκουράντα μας ενδιαφέρει. Μπράβο. Άμα με αφήσει να μιλήσω. Λοιπόν, για το θέμα του Γκουράντα πήγα και του ανέθεσα το πλάνο μου. Του είπα ότι πρέπει να βρεθεί επενδυτής. Του είπα ότι δεν πιστεύω ότι στην Ελλάδα υπάρχουν τα κεφάλαια, γιατί δυστυχώς οι περισσότεροι επιχειρηματίες αναπτύχθηκαν είτε δανειακά, είτε έχουν δανειακές υποχρεώσεις στις τράπεζες, είτε στο δημόσιο, είτε οπουδήποτε αλλού. Και λόγω της οικονομικής κρίσης δεν μπορούν να σηκώσουν το βάρος ενός συλλόγου που λέει Τάρης. Γιατί στον Άρη πρέπει μέχρι να βγαίνει η Ευρώπη και μέχρι να πουλάει ποδοσφαιριστές να ρεφάρει, να βάζει κάποιος 2,5 με 3 εκατομμύρια το χρόνο. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Άρα λοιπόν πρέπει να τα βρούμε στο εξωτερικό και του ζήτησα. Από επαφές που έχει στο εξωτερικό, από χρηματιστές, από ανθρώπους που ασχολούνται με το ευρωπαϊκό γίγνεσθε, γιατί κάνει εξαγωγές ο άνθρωπος. Να από κινήσουμε, τις γνωριμίες του τέλος πάντων. Ακριβώς, να κυκουνήσουμε τον ουρανό και τη γη, προκειμένου να βρεθεί ο άνθρωπος αυτός ή να έρθει να πάρει τον Άρη. Μου είπε ότι το πλάνο είναι βιώσιμο, μου είπε ότι είναι το πρώτο πράγμα που ακούει σοβαρά. Παραδέχτηκε ότι δεν ήθελε να βρεθεί μαζί μου, αλλά από τη συνάντηση έμεινε με άλλη εντύπωση. Και μου είπε ότι δυστυχώς δεν έχει την δυνατότητα της επιρροής αυτών των ανθρώπων που πιστεύω εγώ ότι πρέπει να βρεθούν για να πάρουν τον Άρη. Άρα η συνάντησή σας με τον κύριο Γκουράντα έγινε σαν μια γέφυρα ο κύριος Γκουράντα να προσεγγίσει κάποιους άλλους. Το ίδιο έκανα και με τον Τίμη τον Παπαϊάννο, γιατί εγώ πιστεύω ότι ακόμα και οι άνθρωποι αυτοί, όποια οικονομική δυνατότητα και να έχουν, δεν μπορούν να σηκώσουν 2,5 με 3 εκατομμύρια ευρώ τον Άρη σε ετήσια βάση με τα σημερινά δεδομένα που επικρατούν στην Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή όμως, αν γίνει η καθάριση και ξεκινήσω μηδενικός. Αν. Καλά το πες. Στις διασκεπές ότι δεν θα γίνει. Εγώ δεν λέω ότι δεν θα γίνει. Ωραία. Επαναλαμβάνω, σου λέω και πάλι δεν λέω ότι δεν θα γίνει. Και επειδή ούτως ή άλλως. Άρα η σωστότερη έκφραση που μπορούμε να πούμε είναι. Εάν και εφόσον γίνει, με τα μέχρι στιγμής δεδομένα μάλλον γίνεται, αλλά δεν ξέρω μαύρο τι μας ξημερώνει. Αν και εφόσον γίνει, ορίστε. Καλά το είπες, μην το αλλάζεις. Αν και εφόσον γίνει, ναι. Ναι. Άρα πρέπει, να βρούμε τον επενδυτή, αν και εφόσον αύριο γίνει. Δηλαδή, αν πας στο Λάμπρο Γκουράντα, με μηδέν χρέη ο Άρης, κάνω εγώ των πραγμάτων γίνεται καθάριση. Okay. Και τον πεις, βγες μπροστά. Okay. Φτιάξει μπροστά. Ναι, θα πει ο Γκουράντας, βρέστε 5 εκατομμύρια, βάλω εγώ 5. Ακούσου λέω, αδερφέ. Όχι, δεν τέλειωσα. Συγγνώμη, 10 δευτερόλεπτα κύριε Ζαμπέτα. Ναι. Και τον πεις, βγες μπροστά, αναλαμβάνω εγώ να κλείσω το σύνδεσμο. Ποια η απάντηση του κύριου Γκουράντα, μπορούμε να κάνουμε μια τέτοια προσπάθεια. Τι λες τώρα. Εγώ να πάω να πω το Γκουράντα να πάει στο σύνδεσμο. Συγγνώμη κύριε Ζαμπέτα, ο σύνδεσμος θέλει το καλό του Άρη. Ο κύριος Γκουράντας παλαιότερα ήθελε να κλείσει ο σύνδεσμος. Αν κλείσει ο σύνδεσμος και έρθει ο Γκουράντας, μας χαλάει σαν Άρης. Ε, φίλε, μην με μπερδεύεις. Ας τα βρουν οι δυο τους μεταξύ. Συγγνώμη, είμαστε Άρης ή Σούπερ 3. Άρης. Νομίζω ότι είμαστε Άρης. Και το έχεις αποδείξει. Λοιπόν, αύριο ένας οπαδός του Άρη, ταπεινός, ζητάει από τον Αντώνη Ζαμπέτα. Κατάλαβε όμως λίγο κάτι επί του πλάνου σου. Σε καταλαβαίνω τι θες να πεις, αλλά πάμε λίγο στην ουσία. Ακόμα το πρόβλημα και του Γκουράντα ήταν ο Σούπερ 3. Το γνωρίζει όλη η γη. Να τελειώσω λίγο. Ακόμα και με μηδέν χρέη ο Άρης, σου λέω ότι για να κάνει μια ποδοσφαιρική λογική η οποία θα πάει την ομάδα εκεί που τη φαντάζεσαι να διεκδικεί τίτλους και συνέχεια έξοδο στην Ευρώπη, γιατί ο μόνος τρόπος. Επειδή το έχω στο μυαλό μου, πλάνο σου πάνω κάτω, μην το κουράζουμε. Είναι το πλάνο που είχε το Γκουράντα περίπου. Σε παρακαλώ να τελειώσω. Όταν λοιπόν ο Άρης για το δικό μου πλάνο. Μέχρι το πρωί μπορεί να είμαι. Εσύ έχεις δικαστήριο το πρωί. Όσο θες μιλά. Δεν πειράζει. Α, εάν λοιπόν. Άμα δεν πειράζει εσένα. Δεν πειράζει. Εγώ σου είπα, μπουγάτσα να πάω αφού και να πάω στο δικαστήριο. Αν λοιπόν ο Άρης μπορεί. Μάλλον ο Άρης για να είναι βιώσιμος πρέπει να βγαίνει Ευρώπη και να πουλάει ποδοσφαιριστές. Για να το πετύχει αυτό, η επένδυση που πρέπει να γίνει. Η αρχική, να σου δώσω να καταλάβεις, είναι το προπονητικό που είπα εγώ το εσόκλειστο. Εσόκλειστη θα είναι. Κάπα 13, 15, 17. Αυτή θα είναι εσόκλειστη. Αν έχεις ένα παιδί 13 γονών, θα το δώσεις εκεί στην Ακαδημία, θα είναι εσόκλειστο και τέλος. Ξέρεις ότι η Arsenal έχει τέτοια Ακαδημία στη Σουρωτή. Είναι η Elite. Έχει μέσα
τα καλύτερα ταλέντα από όλες τις βαλκανικές χώρες και εκεί πέρα μέσα είναι τα παιδιά εσόκλειστα. Τέτοιο θέλω εγώ. Εσόκλειστο. Ξέρεις πώς, τι κόστος λειτουργίας έχει αυτό. Μπορείς ένα να 200 το κάνεις. Το χρόνο. Ένα 200 το χρόνο. Άρα λοιπόν, μαζί με τους παίκτες που πρέπει να πάρει, μαζί με την επένδυση που πρέπει να κάνει για να αναβιώσουν και να αναγεννηθούν οι ακαδημίες, θα πρέπει οπωσδήποτε να βάζει ο άνθρωπος 2,5 με 3 εκατομμύρια μέχρι να βγει ο Άρης στην Ευρώπη και μέχρι να ρεφάρει τα έσοδα τα οποία θα έχει από τη συμμετοχή του στην Ευρώπη και από πολλούς ποδοσφαιριστών. Δηλαδή θέλει ο κύριος Γάντας λοιπόν είναι ξεκάθαρος και λέει. Μέχρι να βγει στην Ευρώπη θέλει ένα εφτάρι. Τελειώσω λίγο και μετά θα σας ακούσω, δεν θα μιλήσω. Ο κύριος Γάντας, για να πήγε ένα νερό. Ο κύριος Γάντας λέει λοιπόν ότι δεν έχω. Α, γι' αυτό θα σταματήσει για να πει νερό. Ασταμάτητος είσαι. Ορίστε. Πλάκα σε κάνω, συνέχισε. Ναι, λέω για να πει νερό, θα σταματήσει. Ο κύριος Γάντας λέει λοιπόν ότι δεν έχω τη δυνατότητα να βάζω 2,5 με 3 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Και επειδή πίστεψε στο πλάνο που του παρέθεσα, ότι είναι πραγματικό και ότι μόνο έτσι γίνεται, λέει αγόρι μου καλό, δεν έχω 2,5 με 3 εκατομμύρια το χρόνο. Πώς θα το κάνουμε. Ναι. Αν εσύ πιστεύεις λοιπόν ότι έχει, πάνε πέσω να τα βάλει. Άρα τα υπόλοιπα που συζητάς για το σύνδεσμο και όλα αυτά είναι εκ των Ουκάνευ. Ωραία. Γιατί ο κύριος Γράντας είπε να μπουν και άλλοι να βοηθήσουν. Ωραία. Δεν υπάρχουν άλλοι επιχειρηματίες να βοηθήσουν. Ναι. Εσύ μπορείς να με φέρεις εμένα σε επαφή με τον Γράντα. Τώρα μπροστά στον Γιώργο, δεσμεύσου στον αέρα της πόλης. Δεν έχω την επαφή. Σου λέω για να με δει εμένα δεν με έβλεπε. Εμένα δεν δέχτηκε να με δει γιατί πίστευε ότι εγώ είμαι, ξέρω εγώ τι είμαι, δεν ξέρω εγώ τι είμαι, κλιματές πολέμου. Ναι, μπλέχτηκε στην τελευταία δεκαετία. Ναι, καλά με θεώρησε αυτό το πράγμα. Και ο άνθρωπος λοιπόν το πλάνο όμως κύριε Ζαμπέτα ήταν πλάνο βιωσιμότητας του Άρη Super League. Για κάτι το οποίο δεν ήθελα να ακούσω Γράντας. Όχι. Είναι πλάνο βιωσιμότητας, το οποίο και να ξεκινήσει στη ΓΑΜΑ Εθνική με 0 χρέη και να ανεβήσει του χρόνου στη ΒΙΤΑ. Μα ίσως Super League σαν ομάδα όταν μιλήσει με τον Γράντα. Εγώ σου λέω, δέχομαι αυτό που λες. Αν και εφόσον γίνει η ομάδα στη ΓΑΜΑ Εθνική καινούργια ΠΑΕ. Μηδέν χρέη, ρε παιδάκι μου. Μηδέν. Ναι, ναι. Και πάρει θα αναλαμβάνει ο Γράντας. Με μία προϋπόθεση. Άκουσε με λίγο. Μίλησα μαζί του. Άμα θες πάνε, μίλα μαζί του να σε πει τα γράμματα. Μα αλλιώς. Δεν έχω αυτό το κονέ. Μπορείς να με κάνεις το κονέ. Κονέ. Πάνε, πάρε τηλέφωνο. Πάρε από τηλέφωνο το 11880 ή 11888. Τώρα 11880 θα πάρω ρωτήσεις τον Γράντα. Θα πάρεις τηλέφωνο τη γραμματέα του και θα πεις του να πάω του μιλήσω. Εγώ σου λέω για να του μιλήσω έκανε ένα χρόνο. Και δέχτηκε μετά από παρακαλυτά ανθρώπων πολύ κοντινού περιβάλλοντος του που του είπαν ο Αντώνης δεν είναι αυτά που πιστεύεις. Και λέει άντε τέφι να γίνει να τον δω. Πώς να πεις εγώ για σένα, σε ξέρω καταρχάς. Δεν το ξέρω αυτό που λες, σοβαρά. Σε πιστεύω. Ναι. Σε πιστεύω. Δεν ήθελα να με δει. Ναι. Θεωρούσε ότι είμαι δεν ξέρω εγώ ποιος. Με τον Άρη στη Super League, ρε, όχι! Ναι. Σου λέω και πάλι, με μηδέν χρέη, κατάλαβε ρε φίλε. Το μικρό στο όνομα. 870. Άστο το 870. Εμένα με λέει Αντώνη Ζαμπέτα. Αυτή η μαλακία 870 και 924. Πώς σε λένε ρε φίλε. Φίρμα είμαι. Ρε φιλάστο το φίρμα, αυτά είναι για το ραδιόφωνο. Εμένα με λένε Αντώνη Ζαμπέτα, εσένα πώς σε λένε. Εδώ ολόκληρος εκτελεστικός διευθυντής έκανε. Με έκανε στηλέσχη. Λοιπόν. Άσε να ρωτήσετε έτσι, πιο ωραία είναι. Okay. Λέω λοιπόν ότι πήγα στο Γράντα και του λέω με μηδέν χρέη. Παρόλα δεν με απαντάς όμως το κύριο ερώτημα. Απαντάω. Όταν ο Άρης ήταν Super League, πώς θα μηδένεις τα χρέη. Μπορείς να με δώσεις μια απάντηση. Πάρα πολύ απλά. Ο Παναθηναϊκός παίζει με 50 εκατομμύρια Super League και ο ΠΑΟΚ με 35 επίσης Super League και παίζουν στην Ευρώπη. Με τον ίδιο ακριβώς και η Μπαρσελόνα έχει 530 εκατομμύρια χρέη και η Ρεάλ Μαδρίτη στα ίδια. Οι μόνες ομάδες που δεν έχουν τον όγκο χρεών αυτών είναι οι γερμανικές ομάδες γιατί υπάρχουν εκεί οι ορκωτοί της Λίγκας οι οποίοι ανατρίμηνο πηγαίνουν στις ομάδες. Όλες οι άλλες ομάδες όλου τον κόσμο έχουν χρέη. Άρα λοιπόν εγώ θα πήγαινα στην Ευρώπη, θα μετακυλούσα τις υποχρεώσεις μου δημιουργώντας το πρόσθετο έσοδο. Καταρχάς ο Άρης στη Super League είχε με το καλημέρα 4 εκατομμύρια έσοδα. Ξέρεις πως έχει φέτος. Μηδέν. Μηδέν. Εκεί είχες 4 εκατομμύρια φίλε. Και με το σκεπτικό αυτό θα έπρεπε, γιατί καλά καλή πάσα μου κάνεις, χρόνο. Μου κάνεις πολύ καλή πάσα. Το 2009, θα έπρεπε να αποφασίσουμε να πάμε στη Δέλτα Εθνική. Να καθαρίσουμε από τα χρέη. 15 εκατομμύρια είχαμε. Γιατί δεν πήγαμε. Και πήγαμε γιατί μας το είπατε. Φυσικά, το 9. Φυσικά και στο το 9. Το 9. Μην μπερδεύεσαι. Και το 9 το καλοκαίρι όταν βγήκατε. Το είπα στο 10. Και τι έγινε. Άλλαξε κάτι. Συγκινήθηκε κάποιος. Όχι. Γιατί κανένας οπαδός αδερφέ δεν θέλει να βλέπει την ομάδα του στη ΓΑΜΑ Εθνική. Κανένας. Όλοι θέλουν να βλέπουν την ομάδα τους να παίρνει κύπελα και πρωταθλήματα. Και καλά κάνει. Αυτή είναι η απέτηση του οπαδού. Και δουλειά της διοίκησης είναι αυτό το πράγμα να κάνει. Έχει διαφορά οπαδός με οπαδό. Υπάρχει ο οπαδός ο χειροκροτητής, ο σφιοκάμπτης και υπάρχει ο οπαδός που βλέπει το καλό της ομάδος. Έτσι είναι. Λοιπόν, άιντε. Έγινε. Ωραία κουβέντα για να το πάνε. Να είσαι καλά. Λοιπόν, να είσαι καλά, για να κλείσω. Επειδή έχετε κάνει πολλές προσπάθειες για επενδυτή και επειδή αυτή τη στιγμή ο Άρης βρίσκεται στη ΓΑΜΑ Εθνική και επειδή δεν μίλησες, εμέσως πριν σαφώς το είπες, επειδή μπροστά μας είναι δύσκολη χρονιά φέτος, δεν ξέρω αν θα μπορέσει να τη βγάλει τη χρονιά ο κύριος Γαλανός στο τύπο. Έχουν τεράστιο αγώνα μπροστά τους οι άνθρωποι, γεροί να είναι να τον... Ναι, εντάξει.
Και πρέπει να τον πετύχουν. Προσπάθησε, είναι... προσπάθησε να κάνεις μια συνάντηση με τον Λάμπρο Γκράντα, με τον Άρη στη Γάμα Εθνική. Άντε πάλι. Δεν καταλαβαίνεις ότι ο Λάμπρος Γκράντα. Εγώ θα σου πω αυτό. Με μηδέν χρέη. Στο ξαναλέω για να το καταλάβεις. Είσαι ξερό κεφάλι. Άκουσα. Σου λέω με μηδέν χρέη. Ο Άρης πρέπει για να πάει από τη Γάμα στη Β', από τη Β' στην Α. Θέλει 4 εκατομμύρια ευρώ. Δεν τα έχει ο άνθρωπος να τα βάλει για να παίζει από τη Γάμα στη Β', από τη Β' στην Α. Και δεν έχει τη δυνατότητα, αφού πάει στην Α, να συνεχίσει να την υπηρετεί με τα χρέη. Στο είπε ο ίδιος ο Γκράντας ότι δεν τα έχει. Ναι, το είπε. Άρα ήθελα να σε αποφύγει, εγώ θα σου πω. Εντάξει, φίλε, πάνε εσύ και πίσω, τι να κάνω. Εγώ δεν, δεν μπορώ να πάω. Γι' αυτό. Δηλαδή, εσένα είναι δύσκολο να κάνει ένα ραντεβού μαζί του με τον Άρη στη Γάμα Εθνική. Αφού δεν τον έπεισα εγώ. Απέτυχα. Ο Άρης στη Γάμα Εθνική είναι πλέον. Ένα πράγμα θέλει. Όσοι πλησιάζουν. Με το δικό σου σκεπτικό, εσύ πιστεύει ότι ο Γκράντας θα πει ναι. Εσύ με ένα σκεπτικό και μια θεωρία. Εγώ με πραγματικά γεγονότα σου λέω ότι δεν μπορεί και δεν θέλει να το κάνει. Και αν, μπορεί. Αν πάει αύριο ο οποιοσδήποτε κύριος Ζαμπέτας και τον πει βγες μπροστά και φίλε, κλείνουμε το σύνδεσμο, ανέλαβε χθες. Αλλά κανείς δεν θέλει να τα βάλει μαζί. Μη με σκάς άλλο ρε φίλε, φτάνει, σε παρακαλώ, λυπήσου. Εντάξει, έχεις και δικαστήριο αύριο. Άντε, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Βιάσου Νικόλα, Top Gun. Το... καταρχάς να δούμε αν περίμεναν οι υπόλοιποι, ναι. Μ' ακούτε εδώ. Τι να περιμένω. Εγώ ακούω. Α, εδώ είναι. Είσαι ήρωας. Φοβερό, από την αρχή είναι. Ήρωας. Μία ώρα και 7 λεπτά ακούω από το τηλέφωνο. Λοιπόν, καταρχήν τους χαιρετισμούς μου. Επίσης. Τα κάστρα πέφτουν από μέσα, έχω ακούσει. Γιατί είπαμε ότι πώς έγινε και τα λοιπά και τα λοιπά. Η υπόθεση των κυνηγάν τον Άρη, αυτό... Είναι έτσι, πάντα θα τον κυνηγάνε τον Άρη, έτσι. Ποτέ δεν θα βρει ήσυχη ημέρα. Γιατί δεν παίζει το σύστημα όπως το θέλουν αυτοί, γιατί ο Άρης είναι περήφανος. Αυτό το ξέρουμε δεκαετίες, πολλές, 50-100 χρόνια. Από το 70 και το πήραμε το 70 ενάντια στο σύστημα τότε, πήραμε το κύπελλο μας, κοιμήθηκε ο Θεός εκεί. Από τότε μας κυνηγάνε ανελέητα και δεν είναι δικαιολογία. Περίμενα μία ώρα και 7 λεπτά να μιλήσω κι εγώ λίγο τώρα. 5 λεπτά έστω, 7 λεπτά. Όλα αυτά είναι γνωστά δεδομένα. Ο Άρης μια ζωή θα την κυνηγέται και θα ταλαιπωρείται και θα διρανιέται και το βλέπουμε και στη Γάμα Εθνική να συμβαίνει. Διαχρονικό. Είναι ένα το κρατούμενο. Όμως τα κάστρα πέφτουν από μέσα. Αυτό πάει σε όλους μας. Τώρα, η Ελλάδα δεν έφτασε εδώ, πιστεύω εγώ, γιατί λέγαμε ανακριβείς οι Έλληνες. Μπορεί να είναι και αυτό να φταίει. Έφταξε εδώ η Ελλάδα, έφτασε με σχέδιο. Κάποιοι είχαν σχέδιο να φτάσουν να καταστρέψουν την Ελλάδα, πιστεύω, και γιατί κλέβαμε όλοι από το μικρότερο μια απόδειξη που δεν έκοβε μέχρι τους μεγαλύτερους κάποιους κυφήνες που κλέβανε δισεκατομμύρια. Αυτή είναι η γνώμη μου. Και εκεί τα κάστρα από μέσα πέφτουν παντού. Ένα παράπονο που έχω είναι ότι έπαιξα Α, έπαιξα Β, τώρα παίζω Γ, βλέπω ότι είμαστε Γ, στη Δ δεν την είδα καμιά φορά. Αυτό θα το έχω το παράπονο, αλλά Άρης είσαι, έχουμε χρόνια να έχουμε. Και αυτό που ζεις είναι τραγωδία. Και αυτό μπορεί να δούμε και στη Δέλτα να ξαναγίνει. Όχι, η Δέλτα και εδώ, το ασανσέρ φτάνει, να κατέβει φτάνει, και το τέταρτο υπόγειο. Ο Άρης πρέπει να είναι στο γύρο παλίκ, φίλε. Δεν νομίζω ένας υπάλληλος μιας εταιρείας, διευθυντής, κλητήρας, ό,τι για να είναι, όταν του πούνε, ξέρεις, η εταιρεία πάει να γκρεμιστεί, να χαντακωθεί, όταν απατάει και τι έγινε, ας πέσει στην Β' Εθνική. Και τι έγινε, δεν πιστεύω αυτός ο άνθρωπος θα τον έπαιρνατε ποτέ στην εταιρεία σας ή εγώ στη δική μου αν είχα. Ένα τέτοιο υπάλληλο που του λες η ομάδα θα πει στη Β' Εθνική και σου λέει ας πέσει και τι έγινε. Έτσι, αυτός ο άνθρωπος δεν είναι να προσφέρει, είναι να καταστρέψει όπως έγινε. Έτσι. Λοιπόν, πολλά θέλω να πω τώρα, τα έχω ξεχάσει και λίγο. Α, κάτι άλλο. Είπατε ότι βλέπατε το Παγόβουνο το 2010 και σωστά το βλέπατε. Εγώ όμως θυμάμαι το 2009 που γίνανε οι εκλογές, που κατά τη γνώμη μου κρίθηκε το παιχνίδι στον Άρη, θυμάμαι το άλλο ψηφοδέλτιο του ΕΠΑΡΑ του Σκόρδα να λέει από το 2009 ότι έγιναν ανοίγματα, δεν βγήκαμε Ευρώπη, έτσι κι αλλιώς πρέπει να κάνουμε μια προσπάθεια, μια περικοπές όλα αυτά, να σώσουμε την κατάσταση από το 2009. Το 10 όμως ήρθε το Παγόβουνο. Τέλος πάντων, η κατάσταση δεν αλλάζει, άρεσε στη Γάμα Εθνική. Πιστεύω ότι αυτή η ομάδα ποτέ δεν θα κάνει τίποτα, γιατί δεν είμαστε ανάξιοι Αριανοί. Από εμάς εξαρτάται, φίλε. Από εμάς. Εγώ κάνω έκκληση
Εγώ κάνω έκκληση στους μη θολωμένους, στους έχοντας ψυχραιμία, στους έχοντας λογική, στους έχοντας καθαρό μυαλό, γιατί είναι λίγοι αυτοί μέσα από αυτή τη διαδικασία που περνάει ο Άρης. Όλα τα μυαλά είναι δυστυχώς πονάνε στη Γάμα Εθνική να βλέπουν την ομάδα τους. Ακόμα και αυτοί που πάνε στο γήπεδο είναι ήρωες. Κάνω έκκληση στον οποιονδήποτε υγιό σκεπτόμενο αργιανό να βάλει κάτω τις γνωριμίες του ανά το σύμπαν. Ανά το σύμπαν σου λέω. Μπορεί να έχει κάνει σκημός, ξέρω εγώ, και να έχει τίποτα λίρες κάτω από τον πάγο. Κάνω έκκληση να βάλουμε τα πράγματα κάτω. Ο ΑΣ που είναι αυτή τη στιγμή το ιδρυτικό σωματείο, ακόμα και αν πετύχει, και ο Θεός να δώσει ό,τι να πετύχει, να έχει ευλογία να γίνει η νέα ΠΑΕ, να αναβιώσει παλιά, δεν με ενδιαφέρει. Να βρει ο Άρης δρόμο με ενδιαφέρει. Ο ΑΣ λοιπόν, και αυτό θέλω να κρατήσει ο κόσμος, δεν είπα για τον Ομορφανού για κανέναν άλλο λόγο παρά μόνο για να έχουμε μία. Να κρατάμε μία πισινή για το τι μπορεί να συμβεί. Άποψή μου λοιπόν είναι οπωσδήποτε όποιος είναι υγιός σκεπτόμενος, επιχειρηματίας, διασυνδέσεις, στο εξωτερικό, στο γίγνεσθε, παντού, στην Ρωσία, στην Αμερική, παντού. Δεν μπορεί κάπου να μην υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος αντί να τα δώσει στην εφορία, να τα αποφορολογήσει επενδύοντάς στον Άρη. Να πάμε να τον πείσουμε ομαδικά, με οργανωμένο πλάνο, με οργανωμένο business plan, το εγχειρίδιο το δικό μου να εμπλουτιστεί και με άλλα πράγματα, γιατί δεν είναι τέλειο. Θέλω κάτι να σε ρωτήσω. Συγγνώμη, να τελειώσω. Και να βρούμε επενδυτή. Παιδιά, ακόμα και ο ίδιος ο Γαλανός πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα καταλάβει ότι την υπόσχεση που έδωσε, εκτός αν ο άνθρωπος έχει όντως την οικονομική δυνατότητα να σηκώσει τον Άρη και ακόμα και Super League, ίσως μπαίνοντας μέσα να τα σκεφτόταν αλλιώς και σήμερα να έχει κάποια μία μικρή διαφορά πάνω στο πλάνο σκέψης του. Κάποια στιγμή θα διαπιστώσει και αυτός ότι δεν θα φτάνουν τα χρήματά του. Γιατί πραγματικά θες 2,5 με 3 εκατομμύρια για να φτάσει στο σημείο ο Άρης να πουλάει παίκτες και να παίζει μόνιμα Ευρώπη. Τα θες αυτά τα λεφτά, αναγκαστικά. Θες, δεν θες. Δεν με ενδιαφέρει αν λέει το παίκτη Σανιά ή Ντούλου ή κάπως αλλιώς, ή Ζαγόρας ή Ζαμπέτας. Με ενδιαφέρει ότι ο Άρης θέλει 2,5 με 3 εκατομμύρια ανεξάρτητα ποιος παίκτης θα είναι. Άρα λοιπόν πρέπει να βρούμε επενδυτή. Να γίνει αυτό και τώρα οργανωμένα από τον ΑΣ. Ναι, αλλά για να γίνει για αυτό υπάρχει μια προϋπόθεση. Έχω ακούσει από άνθρωπο που ασχολείται με το ρεπορτάζ του Άρη τελευταία ότι στον Άρη υπάρχουν κάποιοι που κρατάνε το διακόπτη on-off. Όλοι καταλαβαίνουμε, είναι οργανωμένοι. Πώς θα έρθει ένας άνθρωπος να βάλει εκατομμύρια? Πιστεύω αδερφέ, ακόμα και τα παιδιά του συνδέσμου, κάποια δεν πιστεύω ότι θέλουν την ομάδα στη Γάμα, και οι ίδιοι πονάνε. Πιστεύω όμως ότι από τη στιγμή που δεν τους έδωσε κάποιος τη διαβεβαίωση, και αυτός ήταν ο Στεφανίδης τότε, ότι μπορούμε να το παλέψουμε στη Β', πήρανε την απόφαση και αυτοί συντάχθηκαν σε αυτούς που είπαν Γάμα για να γίνει το restart. Πιστεύω όμως ότι αν ερχόταν ένας σοβαρός άνθρωπος με σοβαρό πλάνο και το έχουν παραδεχτεί και οι ίδιοι και εγγυότανε με την χρηματοπιστωτική του ικανότητα, με το πλάνο του ότι θα κάνει τον Άρη μεγάλο, για όνομα του Θεού, το ίδιο θέλουν και αυτοί. Δεν πιστεύω ότι θα μπουν απέναντι. Θα συνταχθούν. Τώρα, γιατί ο λόγος συντάχθηκαν υπέρ του Γαλανού κτλ., το ξέρουν οι ίδιοι, δεν μπορώ να μιλήσω για αυτούς. Αλλά δεν πιστεύω επουδενή και με τίποτα ότι αν έρθει κάποιος σοβαρός, ο οποίος πει: παιδιά, εδώ είναι τα χρήματα, εδώ είναι το πλάνο, αυτό είναι το τεχνικό διευθυντή, αυτό το πλάνο, θα γίνει αυτή η ακαδημία, θα γίνει αυτό, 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 αυτό. Δεν πιστεύω, σοβαρός όμως, έτσι, ο Κάρης Καραγκιόζης, με τίποτα γύρους, ξέρω εγώ, στο χέρι του. Να σου κάνω μια ερώτηση που θέλω τελευταία. Ναι. Αναφέρθηκε το παγόβουνο του 10, κάποιος άλλος μιλούσε από το 9. Εγώ, το 9, πίστηκα το σύνδεσμο της εκπομπής από όλους τους παράγοντες ότι ο Σκόρδας είναι για το τρελοκομείο. Πίστηκα τότε. Και δεν ήθελα να βγει. Παρότι τον ψήφισα, αλλά το έκανα γιατί ήθελα να ψηφίσω το αδύνατο μέρος. Έβλεπα τη συντριβή του και λέω, ας ψηφίσω έτσι το. Δηλαδή κι άλλος να ήταν, αυτό θα έκανα. Αλλά πραγματικά δεν ήθελα να βγει, γιατί λέω κάτι συμβεί, δεν μπορεί όλοι να είναι τρελοί. Όλοι. Κάτι συμβαίνει εδώ πέρα. Εγώ θα σου κάνω τώρα μια ερώτηση, θέλω να το χέρι στην καρδιά να μου απαντήσεις. Και κλείνω το τηλέφωνο. Εάν δεν είχε βγει αντίστροφα το 9, πιστεύεις ότι η κατάληξη του Άρη θα ήταν ίδια, θα ήταν χειρότερη ή καλύτερη? Όχι. Την εκτίμησή σου θέλω. Ναι, πάνω κάτω ίδια θα ήταν και να σου πω γιατί. Γιατί το 2011, το 9 ήταν άλλη Ελλάδα. Το 2011 αποφάσισε η Τρόικα να βάλει χέρι στα πάντα εδώ μέσα. Θα σου δώσω να καταλάβεις μόνο ότι 28 Ιουνίου του 2011 ήμασταν με τον Βασίλη τον Τρομόπουλο στη Βουλή για να πάρουμε τη φορολογική ενημερότητα, γιατί ψηφιζόταν το μνημόνιο 1 εν μέσω πανικού στο Σύνταγμα.
για να μην πέσουμε τότε στη Δέλτα. Δεν τα ξέρει κανένας αυτά. Και όταν η απάντηση του Υπουργείου Οικονομικών είναι ότι η απόφαση της Τρόικα είναι όποιος δεν μπορεί να σας πληρώσει, αφήστε το να πεθάνει. Η απόφαση είναι η λιμένη το τι θα συμβεί ακριβώς στη χώρα. Απλά εμείς δεν το γνωρίζουμε. Και ευελπιστούμε απλά, με τα δικά μας πιστεύω, πρώτα να βρούμε υγεία και ηρεμία στα δικά μας τα σπίτια και μετά να βρει την ηρεμία ο Άρης και φυσικά η χώρα. Επειδή λοιπόν η απόφαση είναι αυτή, θα σου δώσω ένα στοιχείο να καταλάβεις ότι το δημόσιο βεβαιώνει ποσά περί των 6 δισεκατομμυρίων το χρόνο. Ο στόχος τους είναι να εισπράξουν το 1 και θα πάρουν τα 500 εκατομμύρια. Και το ρωτάω γιατί το κάνετε αυτό το πράγμα, γιατί βεβαιώνετε. Απλά για να συμφωνούν τα νούμερα με την Τρόικα. Όταν λοιπόν δεν είναι θέμα Άρη, είναι θέμα χρηματοοικονομικό συνολικά το τι συμβαίνει στη χώρα. Γι' αυτό και δεν πιστεύω ότι οι Έλληνες επιχειρηματίες, για να απαντήσω ξανά στον 870, έστω και αν έκλεισε, δεν πιστεύω ότι οι επιχειρηματίες οποιαδήποτε ευελληνικού στην Ελλάδα, εκτός αν είναι εφοπλιστής και έχει εκατομμύρια, μπορεί να σηκώσει το βάρος του Άρη πραγματικά. Όχι να το σηκώσει μετά από 6 μήνες, να πει δεν αντέχω, φεύγω. Να το πάρει το καράβι, να το βάλει στο ναυπηγείο, να το φτιάξει, να το κάνει σέρβις, γιατί το καράβι μπάζει από παντού και να το βγάλει θάλασσες. Που είναι η Ευρώπη. Δεν λαϊκίζω, αυτή είναι η πραγματικότητα όμως, φίλε. 2,5 με 3 εκατομμύρια το χρόνο. Γράψε στο μυαλό σου, βάλ το καλά, πίστεψε το, κατάλαβε το. Είναι από μελέτη αυτό το νούμερο που σου λέω. Δεν είναι θεωρία. Με παίκτες όμως που θα κάνουν 50, 60, 70 χιλιάρικα και ξέρω εγώ, δεν θα του κάνω εγώ μετά από 3 χρόνια ή 2, 500 χιλιάρικα. Όχι, θα τον αφήσω να φύγει, να πάει στη Βίτη Πάγια και θα ξαναπάρω ένα με 70. Σωστό. Κάτι άλλο. Έγινε ένας έλεγχος στην ΠΑΕ Άρης, η οποία υφίσταται ακόμη, όπως λέτε. Τι πράγμα? Έγινε ένας έλεγχος στην ΠΑΕ Άρης, διαχειριστικός έλεγχος. Ναι. Στην ΠΑΕ Άρης που υφίσταται ακόμη σαν εταιρεία. Βγήκαν τα αποτελέσματα, το πόρισμα, δόθηκαν, νομίζω ο κύριος Κόρδας το πήγε σε εισαγγελίες, έκανε μηνύσεις, αν δεν κάνω έτσι, κάτι δεν έχω καταλάβει. Δεν έκανε μηνύσεις επί του πόρισματος, μηνύσεις έκανε επί υποθέσεις ποδοσφαιριστών και μανατζαριών. Δηλαδή έκανε μηνύση για το Συστόν, τον Ολαϊτάν, έκανε μήνυση για το Βλόνταρτσι και έκανε μήνυση για την Μπόκα Τζουνίου, δεν ξέρω, τον Γκρασιάν. Αυτό το θέμα του ελέγχου της ΠΑΕ Άρης. Αυτά ήταν στοιχεία τα οποία είχε ο κύριος Κόρδας κατά τη δική του κρίση και έκανε τις μηνύσεις που έκανε. Αυτό το θέμα του ελέγχου που θα προχωρήσει, ξέρετε κάτι, σας ενδιαφέρει καθόλου αυτό? Δεν γνωρίζω, γιατί δεν ανακατεύθηκα ποτέ, γιατί ήμουν ελεγχόμενος. Θα ήταν εντελώς παράλογο και παράνομο και παράτυπο να ασχοληθώ με τον οποιοδήποτε τρόπο με το πόρισμα, παρά μόνο με ενδιέφερε να δω τι αναφέρει το πόρισμα αυτό όσον αφορά εμένα. Γιατί ακόμα και πριν το πόρισμα, για να καταλάβεις ότι ήταν μια μπαρούφα και μια επικοινωνιακή βλακεία αυτό το πόρισμα, γιατί οι ορκωτοί λογιστές και όσοι ξέρουν από λογιστικά μπορούν να με καταλάβουν, αποτυπώνουν τα βιβλία. Τι λένε τα βιβλία. Αν ένας, το είχα πει και πριν βγει το πόρισμα, ένα μήνα πριν είχα βγει και στο Λίμπορο αλλά και σε άλλο ραδιόφωνο και είχα πει ότι αυτό είναι το μεγαλύτερο ψέμα όλων των εποχών, το πόρισμα. Γιατί το πόρισμα δεν λέει αν ο τάδε παίκτης έφαγε λεφτά ή ο τάδε μάνατζερ ή ο τάδε δίνα. Λέει ότι πήρε ο τάδε παίκτης 100 χιλιάρικα. Αν ο τάδε παίκτης τα πήρε τα 100 χιλιάρικα, τα πήγε στη Γουαδελούπη και από εκεί ξέρω εγώ στη Γουαδαλαχάρα. Και πήρε 10 εκατομμύρια. Και από εκεί έδωσε στον χ μάνατζερ ή στον χ άνθρωπο 50, 100 χιλιάρικα, 200 χιλιάρικα, 500 χιλιάρικα, δεν ξέρω πόσα χιλιάρικα. Δεν θα μπορεί να το βρει αυτό κανένας. Ούτε καν η υπηρεσία Ιντερπολ. Ούτε Ιντερπολ. Το είχα δηλώσει και τότε. Αν ψάξεις και βρεις. Είναι τα μαύρα χρήματα τα λεγόμενα. Γιατί μπορεί τα μαύρα να πάνε μετρητά χέρι-χέρι. Παίρνει το αεροπλάνο, πα. Σακούλες, όπως έγινε και κάποια περίοδο μεταδιαρκείας, φεύγαν σε σακούλες μαύρες σκουπιδιών. Αυτό σε κάτι νοτιοαμερικάνους. Αυτό αποτυπώνει το πόρισμα της Νέξια. Ότι υπήρχαν τα διαρκές, δεν αποτυπώθηκαν στο σύνολό τους κτλ. Αλλά αυτά εδώ πέρα δεν είμαι αρμόδιος να το κρίνω το πόρισμα. Απλά σου είπα εσένα ως Αργιανό και στους υπόλοιπους ότι πιστεύω ότι το πόρισμα ήταν η μεγαλύτερη μπαρούφα. Το δικαστήριο έχει σχέση με τον Άρη που έρχεται αύριο. Ναι, είναι για τα επεισόδια της ουρωτής. Πώς σωθήκαμε και εκεί σε εκείνη την ημέρα έχουν να κάνουν με τα επεισόδια της ουρωτής. Εκεί κάθισε στο σκαμνί κανείς τελικά, εκεί κανείς δεν κάθισε. Δεν γνωρίζω. Είναι 30 κατηγορούμενοι, δεν είμαι αρμόδιος. Όταν φοράς κράνη, φοράς κράνη και πας άνανδρα με μαχαίρια και λωστούς να χτυπήσεις προπονητή, μαχαιρώσαν τότε τον Μπασαλή κτλ. Αυτά είναι τραγωδίες. Δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Αλλά όταν πας με κράνη και δεν πας face to face, να αναπόφευκτο είναι. Είναι επειδή ο Ολυμπιακός φταίγει όλα στο ελληνικό πρωτάθλημα. Και είναι εκείνη η μόνο κακή οργάνωση. Εδώ εμείς είμαστε αγγελούδια. Έτσι. Και στην Καβάλα τα ίδια γίνανε. Πήγαμε να παρκάρουμε τα αυτοκίνητά μας και μας τα σπάσαν και τελευταία στιγμή σωθήκαμε.
Ναι. Πώς επιβιώσαμε και στην Καβάλα. Καλή γιατί μας λέει ο αστυνομικός διευθυντής, πάτε να βάλετε τα αυτοκίνητα εκεί πέρα πίσω στο πάρκινγκ που τα βάλετε και στο πρωτάθλημα και εκεί ήταν 200 άτομα με κράνη. Δεν υπάρχουν αυτά, φίλε. Δεν υπάρχει Ελλάδα. Δυστυχώς είμαστε πιο αγαπημένη χώρα του Θεού, αλλά με τους περισσότερους Έλληνες. Καλή δύναμη και καλή επιτυχία. Ευχαριστώ καλά. Πολύ που μου δώσατε το λόγο. Να είσαι καλά. Και εμείς που περίμενες. Να είσαι καλά. Φοβερός, φοβερός ο φίλος. Εδώ αν περίμενε κανένας, ναι. Καλημέρα. Και εδώ. Καλημέρα. Άλλος ήρωας. Λοιπόν, περιμένω σχεδόν μια μισή ώρα. Δεν πειράζει, έχουμε τον διάσημο 870. Έτσι. Που παρεπτός, Αντώνη, Παναγιώτης λέγομαι. Να είσαι καλά. Εμένα έτσι μου αρέσει να μιλάω. Συμφωνώ. Εκνεύρισε ακόμα και εμένα που με πάω οξύς. σε κάποια πράγματα. Έχεις απόψη, τέλος πάντων. Εγώ θέλω να σε κάνω δύο ερωτήσεις. Ως πάω οξύς. Για τον Άρη, ναι. Κακό. Όχι, για όμως, μας περίμενες και μια ώρα να την ακούσουμε, αν μπορώ να σε απαντήσω. Λοιπόν, θέλω να μας πεις τη διάρκεια που ήσουν μέσα στη διοίκηση. Πόσες φορές παραιτήθηκες? Μία. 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 Η οποία από ό,τι κατάλαβε το πρόβλημα δεν έγινε ποτέ αποδεκτή. Την έκανα εγγράφος, πρωτοκολλήθηκε από την ΠΑΕ Άρης, ήταν την ημέρα που αποχώρησε ο Πρόμπιρς και εκεί είπα τέλος, στο διάλογο. Και ήθελα, στο διάλογο όχι κάποιος, εγώ φεύγω, άντε, ξαφανίσω από εδώ μέσα. Αλλά δεν έγινε ποτέ αποδεκτή και σκίστηκε. Την έχω σε αντίγραφο. Με τον αριθμό πρωτοκόλλου μπορεί να το βρει κάποιος, αν θέλει να πάει στα βιβλία της ΠΑΕ. Και δεν παραιτήθηκα πιο μπροστά, θα μπορούσα να είχα παραιτηθεί το 10, γιατί πολύ με το ρώτησε και η γυναίκα μου και η μάνα μου, ο αδερφός μου. Γιατί δεν σηκώθηκε βέβαια εγώ να φύγεις, αφού κατάλαβες το 10, αφού είπες για παγόβουνα. Γιατί δυστυχώς είχα μπει σε αιρετή διοίκηση. Και σε αιρετή διοίκηση ξεσπαίνεις το χρέος της ολοκληρία. Δεν το παίρνεις μόνο σε διοίκηση προσωπικού, ευθύνεσαι, ξέρω εγώ πόσο είσαι, 37 μέρες. Ευθύνεσαι για τις 37 μέρες. Εγώ επειδή μπήκα ο μοναδικός μαζί με τον Αθανασία που μπήκαν με αιρετή διοίκηση στον Άρη, γιατί όλοι οι άλλοι ήρθαν ως σωτήρες, εθνοσωτήρες, εθνοπατέρες, κάνα διοίκηση προσωπικού όμως, ευθύνονται μόνο για τα δικά τους χρέη. Εγώ πήρα εις ολοκληρία το χρέος του Άρη. Γιατί είπα Άρης είσαι, δεν βαριέσαι, προχώρα. Και αν δεν κάνω λάθος είναι για 10 χρόνια. Ποια 10 χρόνια. Ουσιαστικά που το έχεις... Όχι, φορτώθηκα ό,τι είχε η ΠΑΕ. Από πότε είναι το 1 ευρώ που άρχισε να δημιουργεί χρέος η ΠΑΕ. Θέλω να σου πω ότι από στιγμή που δεν το έχει αναλάβει κάποια στιγμή και ήταν η υπόμενη διοίκηση πρωτοδικείου. Ναι. Αυτό ξέρω εγώ μετά από 10 χρόνια. Δεν παραγράφεται από μόνο του ή το έχεις εσάει. Όχι. Επειδή έγιναν ρυθμίσεις, οι οποίες πληρωνόντουσαν μέχρι το Σεπτέμβριο του 2012,